Το 92-93 ήταν η σειρά του Άρη που... Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το τεχνικό πρόβλημα που μας αφήνει ακόμα να έχουμε τη φωνή του Λουτσέν Καρμίλη για τη ζωντανή μετάδοση του Star Channel του φανελικού αγώνα του Πελούχων ανάμεσα στην ΑΕΚ, την αλήθεια του Πελού και την Σιόν. Το παιχνίδι έχει αρχίσει εδώ και μισό περίπου λεπτό. Να δώσω γρήγορα τη συνθέση των δύο ομάδων. Μια ξεκίνησε με νούμερο 2 τον Μπορμπόκι, 3 τον Κωστένογλου, 4 τον Μανολά, 5 τον Σαββανάση, 6 ο Βλάχος, 7 και Τσπάγια, 8 Μπαλαδένης, 9 Μπατίστα, 10 Τσάρτας και 11 Κασάπης. Η Ελβετή με νούμερο 1 Λίμαν, 2 Σιλβέστρ, 3 Κεντέν, 4 Κουμπουαρέ, 5 Κέρ, 6 Βική, 7 Κασό, 8 Φουρνιέ, 9 Μπονβέν, 10 Λαπλάκα και 11 ο Βελμάν. Δεν παίζει ο Μιραντίνια, πήρε κάρτα στο πρώτο αγώνα της Φιλαδέλφειας και έτσι δεν έχει δικαίωμα να αγωνιστεί σήμερα. Η ΑΕΚ λοιπόν που κέρδισε 2-0 στο πρώτο παιχνίδι πριν 15 βράδια στη Νέα Φιλαδέλφεια και έβαλε τις βάσεις για να προηγηθεί και αυτή μετά τον Ολυμπιακό που πέρασε προχθές στο UEFA στο κύπελλο Κυπελούχων, και αν γίνει αυτό αύριο το απόγευμα θα ξέρει ποια θα είναι η αντίπαλός της στην δεύτερη φάση του κυπέλλου Κυπελούχων. Εδώ οι Ελβετοί έχουν κερδίσει ένα φάουλ λίγα μέτρα έξω από την μεγάλη περιοχή της ΑΕΚ από αριστερά. Αυτό είναι ο Τσάρτας σε πρωτοπλάνο. Ο Χέρι είναι πάνω στην μπάλα. Ο Χέρι λοιπόν θα χτυπήσει το φάουλ, βγάζει τη σέντρα. Περνάει μπάλα από όλους και φτάνει στα χέρια του Ατλαντικού που δεν ανησυχεί και με τη μία δίνει για τον Κετσπάγια. Η μπαγιά του Κετσπάγια δυνατή για τον Κασάπ που δεν πρόλαβε, διώχνει η Ελβετή. Μανολάς. Μπορμπόκης. Φάουλ και δίζει ο Μπορμπόκης από το μαρκάρισμα πίσω του Βική. Ενώ έχουμε σημειώσει ξανά αυτή τη φάση το σπρώξιμο με το χέρι μάλιστα από πίσω του Βική, τον Μπορμπόκη, το φάουλ που κερδίζει η ΑΕΚ, έχουμε συμπληρώσει 4 περίπου λεπτά στο πρώτο ημίχρονο Σιόν και ΑΕΚ στο 0-0 στον επαναληπτικό αγώνα του πρώτου γύρου του κυπέλλου Κυπελούχων που παρακολουθείται ζωντανό από το Star Channel. Η προσπάθεια της ΑΕΚ να περάσει και αυτή στον δεύτερο γύρο της διοργάνωσης. Η Ελβετή κατά μια επίθεση, ο Κωστέλου παρεχώρησε, ο Μπορμπόκης παρεχώρησε κόρνερ με προβολή στην μπροστά από τον Φουρνιέ, το οποίο τρέχει ο Λαπλάκα, ξανά η φάση βλέπετε εδώ, ο Φουρνιέ και ο Μπορμπόκης με προβολή πετάει την μπάλα κόρνερ, που ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Λαπλάκα από αριστερά, βγάζει τη σέντρα, μάλλον διώχνει με κεφαλιά, πιο μακριά ο Κωστένογλου, εκεί υπάρχουν μόνο Ελβετοί. Φουρνιέ. Σιλβέστρ και πάλι Φουρνιέ. Ο Μαλαδένης κόβει και φεύγει στην επίθεση. Μια με τον Μαλαδένη που κρατάει την μπάλα και κάνει μια ατομική προσπάθεια και τώρα κερδίζει παλό και παίζεται. Στέκεται τώρα στο Μαλαδένης και κρατάει την μπάλα. Και τώρα η προβολή του Σιλβέστρ και έχουμε το πλάγιο out για την Ένωση που θα χτυπήσει ο Μιχάλης Κασάπης. Κασάπης άβει τον Μπατίστα και αυτός γίνει πάλι για τον Κασάπη. Μέσα στην περιοχή ο Κασάπης βγάζει τη σέντρα, κοντράει την μπάλα πάνω στο Κουμπουαρέ και οι Ελβετοί διώχνουν την μπάλα που φτάνει στο Μαλαδένη και αυτός θέλει να αλλάξει απέναντι για τον Μπορμπόκι. Έχει τον Βελμάν, τον Μπούλμαν μάλλον μπροστά του και τελικά ο Μπορμπόκι με την μπάλα πλάγιο. Ο Λεμάν έδωσε συνέχεια στο παιχνίδι με το βολέ. Φουρνιέ. Το σούτ του Μπολβέν εύκολα στα χέρια του Ατματζίδη. Ξανά η φάση. Το σούτ από τον Φουρνιέ στην περιοχή και δεν έσχει ο Ατματζίδης. Μπατίστα.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και από μένα. Να διακόψουμε για λίγο την μετάδοση από το Σιόν της Ελβετίας. Να επανέλθουμε για λίγο στο Ισραήλ και τον Βασίλη Σκουτή. Το παιχνίδι του Ηρακλή τελείωσε, νικηφόρο για τον Ηρακλή. Βασίλης, ακόμα με την... Γυρίζουμε, κυρίες και κύριοι, στο Σιόν, στο στάδιο Τουρμπιγιόν, έδρα της Σιόν, για την ζωντανή μετάδοση του Star Channel του δεύτερου αγώνα του πρώτου γύρου του κυπέλλου κυπελούχου ανάμεσα στη Σιόν και την ΑΕΚ. Δυστυχώς έχουμε ακόμα τεχνικό πρόβλημα που δεν μας δίνει δυνατότητα να ακούσουμε τον Δημοσθένη Καρμύρη που βρίσκεται στο Σιόν. Ελπίζουμε γρήγορα να αποκατασταθεί και να ακούσουμε το Δημοσθένη Καρμύρη από τη Σιόν. Εν τω μεταξύ, το σκορ είναι ακόμη 0-0, δεν έχει γίνει τίποτα αξιόλογο. Η Ελβετία εδώ με τον Κασό, πέρασε ο Κασό και θα βγάλει τη σέντρα. Παράλληλη σέντρα έρχεται και παραχωρεί κόρνερ ο Μανολάς. Ενώ έχουμε συμπληρώσει 11 λεπτά. Ξανά η φάση, κοιτάξτε ο Κασό. Θα βγάλει τη σέντρα και η Σιόν θα κερδίσει ένα κόρνερ από αριστερά με τον Μπονβέν. Για άλλη μια φορά βλέπουμε το replay της ελβετικής τηλεόρασης στο corner που χτύπησε ο Μπονβέν και την κεφαλιά out του Βική. Ο Ατματζίδης σε πρώτο πλάνο, ετοιμάζεται να κάνει το βολέ για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Μπατίστα, Κετσπάγια. Περνάει ο Κετσπάγια και αφήνει για τον Μπατίστα που κάνει μια καλή ατομική προσπάθεια. Για να δούμε. Επέμβαση του Κεντένι, μπάλα γυρίζει στον Λεμάν με τα πόδια, διώχνει σε πλάγιο. Έχουμε συμπληρώσει 11 λεπτά παιχνιδιού στη ζωντανή μετάδοση του Star Channel του επαναληπτικού αγώνα του πρώτου γύρου του κυπέλλου κυπελούχου ανάμεσα στη Σιόν και την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ βέβαια έχει προβάδισμα 2-0 από τον αγώνα από τον πρώτο αγώνα της Νέας Φιλαδέλφειας πριν 15 ημέρες. Μανολάς. Κωστένογλου. Μπατίστα, λάθος. Χέρ. Σουνιέ. Η παλιά του για τον Λαπλάκα. Θέλησε να λάβει τον Λαπλάκα, δεν ήταν καλή. Βγαίνει ο Πατζίδης, ελέγχει. Εν τω μεταξύ με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι έχει αποκατασταθεί η βλάβη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου στην Ελλάδα και απόψε όπως και προχθές από το Μάριμπορ, μια θερμή καλησπέρα στην ομογένεια του Καναδά, καθώς το παιχνίδι μεταδίδεται σήμερα και εκεί δορυφορικά μέσω του Star Channel. Να σας πούμε βεβαίως, να ζητήσουμε συγγνώμη για αυτό το μικρό τεχνικό πρόβλημα ήχου το οποίο παρουσιάστηκε, αλλά δεν οφειλόταν σε εμάς. Το πρόβλημα του ήχου είχε εντοπιστεί μεταξύ εδώ του Τουρμπιγιόν, του σταδίου Τουρμπιγιόν που διεξάγεται ο αγώνας, και της Λοζάνης, έως ότου έρθει η δική μου φωνή και το σχόλιο βεβαίως στην Ελλάδα, αλλά να φτάσει, όπως είπα και νωρίτερα, μέχρι τον Καναδά. Ωστόσο, η εικόνα δεν έχετε χάσει από ό,τι έχω πληροφορηθεί. 10ο λεπτό της συνάντησης στο Τουρμπιγιόν. Σιόν ΑΕΚ πάντα 0-0. Η Σιόν που μπήκε δυνατά στο παιχνίδι από το πρώτο λεπτό, αλλά ουσιαστικά δεν έχει καταφέρει να απειλήσει ουσιαστικά την αιστεία του Ατματζίδη. Να σας δώσω γρήγορα τις συνθέσεις με τις οποίες έχουν ξεκινήσει οι δύο ομάδες στο παιχνίδι. Τερματοφύλακας λοιπόν εδώ, τον βλέπετε στους δέκτες σας, ο Ηλίας Ατματζίδης, νούμερο 2 Μπορμπόκης, 3 Κωστένογλου, 4 Μανολάς, 5 Σαμπανάτζοβιτς, 6 ο Βλάχος, 7 Κετσπάγια, 8 Μαλαδένης, 9 Μπατίστα, 10 Τσάρτας και 11 Κασάπης. Στον πάγκο Σαραβάκος, Κομπιτζής, Κούτσουλας, ο Βασίλης ο Καραγιάννης, ο goalkeeper, και ο Τόνης Αβεύσκη για τρίτο συνεχές παιχνίδι εκτός ενδεκάδας, αν συνυπολογίσουμε μαζί με το απόψινό και αυτά του πρωταθλήματος με Παναχαϊκή και Εθνικό. Να σημειώσουμε ακόμη ότι εκτός 16άδας είναι τόσο ο Χρήστος Κωστής όσο και ο Βασίλης Δημητριάδης, όπως θα διαπιστώσατε κι εσείς όταν ακούσατε τους παίκτες που συμπληρώνουν τη 16άδα της Ένωσης. Ο Λεμάν, ο Σιλβέστρ με το 2, ο Κεντέν το 3, ο Μπουαρέ το 4 που τελικά παίζει, μέχρι την τελευταία στιγμή ήταν αμφίβολη η συμμετοχή του, 5 ο Χέρε, 6 ο Βική, 7 Κασό, 8 Φουριέ, 9 Μπομβέν, 10 Λαπλάκα και 11 Μπιλμάν.
είναι η σύνθεση με την οποία έχει παρατάξει ο Μισελ Ντεκαστέλ τη γηπεδούχο Σιών. Μόζερ, Τζαλάντσα, Γενέ, Ζαμπά και ο τερματοφύλακας ο εμβληματικός Μπορέ στον πάγκο. Μεγάλος απόνα από το απόψινό παιχνίδι για λογαριασμό των Ελβετών. Ο Γάλλος, ο βετεράνος, ο Βερ Γκρίζ, ο οποίος είναι τραυματίας, υποφέρει από ένα πρόβλημα στον αχίλιο τένοντα και είναι εκτός μάχης, αλλά και ο τιμωρημένος Μιραντίνια, ο Βραζιλιάνος είχε δει, όπως θα θυμάστε, καθώς και εκείνο το παιχνίδι το είχε μεταδώσει στο Σταρ, εδώ στη έντρα του Τσάρτα, κανένα απολύτως πρόβλημα για το Λεμάν. Ο Μιραντίνια είχε δει τη δεύτερη κάρτα σε ευρωπαϊκό κύπελο και έτσι δεν έχει δικαίωμα συμμετοχής στο απόψινό παιχνίδι. Και έτσι στο αγώνα ο Ιταλός Λωρίς Σταφότζα με επόπτες γραμμών του συμπατριώτες του Φιόρι και Κωνσταμάνια. Να πάμε στο παιχνίδι μας και θα δούμε διάφορα σχόλια για τη συνέχεια όταν θα μας δοθεί ευκαιρία. Κασάπης λοιπόν για την ΑΕΚ. Τάρτας. Ξέφυγε πολύ όμορφα από τον Σιλβέστρα και βρίσκει τον Κασάπη, βγαίνει δυνατά από τον Μπουαρέ και θα το αποσπάσει την μπάλα την τελευταία στιγμή. Ο Βλάχος πολλές κόντρες, εκεί έρχεται ο Μανολάς να δώσει λύση και από τον Σαμπανάτζοβιτς στον Κωστένογλου. Ο Κωστένογλου ψάχνει και θέλει να βρει τον Μπορμπόκι, ανακόπτει όμως ο Μπιλμάν που ξαναδέχτηκε την μπάλα και τροφοδοτεί τώρα τον Φουρνιέ. Ο Φουρνιέ είναι κλεισμένος με τον Σαμπανάτζοβιτς εκεί και έχουμε πλάγιο για τους γηπεδούχους. 8 με 10 βαθμοί Κελσίου απόψε εδώ στο γραφικό Σιών. Μια πόλη μόλις 30.000 κατοίκων και ένα γήπεδο χωρητικότητας 19.000 θέσεων, το οποίο δεν έχει γεμίσει, κυρίως από ό,τι τουλάχιστον λένε οι Ελβετοί, ίσως και για να δικαιολογηθούν γιατί δεν πούλησαν τα εισιτήρια, για λόγους ασφαλείας απόψε υπάρχουν περίπου 10.000. Ανάμεσα σε αυτούς έντονη παρουσία των Ελλήνων φιλάθλων, των οπαδών της ΑΕΚ, 800 περίπου που έχουν ταξιδέψει με πτήση τσάρτερ το πρωί αυθημερών ουσιαστικά, καθώς θα φύγουν αμέσως μετά τον αγώνα από την Αθήνα, και βέβαια από τις γύρω χώρες, από τη Γερμανία, την Ιταλία και τη Γαλλία, πολλοί Έλληνες, ακόμα και από τη Ρουμανία βρίσκονται εδώ, αλλά και από την Κύπρο. Βλέπω ένα πανό το οποίο υπάρχει πίσω από την εστία του Ηλία Ματζίδη σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Η Σιών έχει κερδίσει εντωμεταξύ ένα κόρνερ, είναι το τρίτο κόρνερ της Σιών σε αυτό το πρώτο ημίχρονο και στα 14 πρώτα λεπτά της συνάντησης βλέπετε στο βάθος τον Ζαν-Πιέρ Λαπλάκα, ο οποίος είναι έτοιμος να το εκτελέσει. Πολλοί κόσμος στην περιοχή του Ματζίδη, με φάλτσο βγαίνει ο Έλληνας γκολκίπερ, μπλοκάρει σταθερά. Η ΑΕΚ που βεβαίως πατώντας στο 2-0 του πρώτου αγώνα, αλλά και έχοντας σαν φωτεινό παράδειγμα τις επιτυχίες Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού, την Τρίτη και χθες αντίστοιχα θέλει να συνεχίσει το σερί των επιτυχιών των ελληνικών ομάδων και βεβαίως να εξασφαλίσει την πρόκριση και να πάρει μέρος στην αυριανή κλήρωση που θα γίνει στη Γενέβη για τον δεύτερο γύρο του κυπέλου κυπελούχων Ευρώπης. Παράλληλα η ΑΕΚ σε αυτή την τέταρτη συμμετοχή της στο κυπελούχων θέλει να ανατρέψει και την εις βάρος της παράδοση που τη θέλει στις τρεις προηγούμενες διοργανώσεις να τίθεται νοκάουτ από το πρώτο παιχνίδι. Μιλάω πάντα για το κύπελο κυπελούχων. Οι Ελβετοί έχουν κερδίσει ένα πλάγιο με τον Κεντέν. Σαμπανάτζοβιτς. Έχασαν την μπάλα Έλληνες παίκτες, δεν θα τα καταφέρει όμως και ο Φουρνιέ. Λάχος, ο σκόρερ του πρώτου γκολ στη Νέα Φιλαδέλφια. Τσάρτας, Μπατίστα για να δούμε το 1-2 από την πλευρά των Ελλήνων παικτών. Ο Τσάρτας στο βάθος, σε θέση εξτρέμ πια. Το καλό πόδι το αριστερό, η μπάλα κάνει το σουτ, δεν ευνηδιάζεται ο Λεμάν. Ο Στεφάν Λεμάν, ξανά η προηγούμενη φάση, το σουτ του Τσάρτα, η μπάλα έσκασε και στο έδαφος, επικίνδυνα αυτά τα σουτ για τους goalkeepers. Δεν ευνηδιάστηκε ο Ράμπο, όπως χαρακτηριστικά αποκαλούν τον τερματοφύλακα της Σιών. Γεροδεμένος με μακριά μαλλιά, εριστικός και συχνά προκλητικός. Γι' αυτό του έχει αποδοθεί και το προσωνύμιο Ράμπο. Δεν υπάρχει φάουλ, όπως λέει εκεί και ο Σταφότσα. Επιάγινε στο προσκήνιο με το Σαμπανάτζοβιτς και τώρα Μπατίστα με Κομπουαρέ στο βάθος. Μπατίστα που κρατάει την μπάλα έχοντας μπροστά του το Γάλλο. Παγώνει το παιχνίδι ο Μπατίστα.
Κλείστηκε εκεί και από τον Μπίλμαν και βεβαίως έχασε την μπάλα. Όταν την κρατάς πολλή ώρα, πέφτουν δύο παίχτες πάνω σου, μοιραίο είναι αυτό. Πλάγιο με τον Ιβάν Κεντέν. Το βλέπουμε εδώ. Καμπανάτζοβιτς, Μανολάς, εκεί όπου βρίσκθηκε ο Χέρ, από τον Λαπλάκα για τον Σιλβέστρα. Η Σιόν που προσπαθεί να βρει ένα ρυθμό, άλλαξε ο Φουρνιέ με τον Λαπλάκα. Τους χαλάει τα σχέδια όμως ο Σαμπανάτζοβιτς. Σαμπανάτζοβιτς που έλειπε από το πρώτο παιχνίδι στη Νέα Φιλαδέλφια εξαιτίας ενός τραυματισμού. Και εδώ Κετσπάγια. Κετσπάγια με τον Κομπουαρέ, πάντα Κετσπάγια. Γυρίζει στην άλλη πλευρά και λίγο έλειψε εκεί. Ο Τσάρτας να βρεθεί σε πλεονεκτική θέση. Εδώ ο Τιμούρ Κετσπάγια σε πρώτο πλάνο. Να την προηγούμενη φάση. Γυρίζει ο Γεωργιανός. Η μπάλα στην άλλη πλευρά για τον Τσάρτα, αλλά ήρθε την τελευταία στιγμή ο Χέρ και παρεχώρησε κόρνερ. Το δεύτερο κόρνερ για την ελληνική ομάδα με εκτελεστή τον Βασίλη Τσάρτα. Και με πολύ φάλτσο όπως πάντα η κεφαλιά, δύο κεφαλιές εκεί. Είδατε τι έγινε στα καρέ της Σίον. Μπάλα έφυγε στην άλλη πλευρά. Μαλαδένης. Κεντέν, Λαπλάκα, Φουρνιέ και πάλι ο Λαπλάκα. Κασό. Λύστηκε ο Μανολάς και υπάρχει φάουλ βέβαια πάνω στον αρχηγό της ΑΕΚ. Έχουμε συμπληρώσει 17 λεπτά παιχνιδιού στο τουρμπιλιόν. Σιόν ΑΕΚ πάντα στο 0-0. Απευθείας δορυφορική σύνδεση του Σταρ με την Ελβετία. Βλάχος. Κωστένογλου. Ψάχνει τον Μπατίστα. Αυτός με τη μία στο Κετσπάγια. Κακό κοντρόλ. Λαπλάκα. Λαπλάκα ενώ φεύγει σε θέση δεξιού εξτρέμου Σιλβέστρης που του κάνει τώρα την παλιά. Όμως εκεί ο Κασάπης διώχνει έγκαιρα την μπάλα σε κόρνερ. Είναι το τέταρτο κόρνερ για τους Ελβετούς μέχρι στιγμής. Ξαναείδαμε τη φάση και πάλι σε ζωντανή μετάδοση με τον Σεμπαστιάν Φουρνιέ έτοιμο να εκτελέσει αυτό το κόρνερ που για μια ακόμα φορά επαναλαμβάνεται το ίδιο σκηνικό. Φέρνει πολύ κόσμο μπροστά στον Ατματζίδη. Θέλει προσοχή και γκολ. Να λοιπόν που η Σιόν ανοίγει το σκορ μόλις στο 18ο προς 19ο λεπτό της συνάντησης με τον Σεμπαστιάν, μάλλον ο Φουρνιέ έκανε το κόρνερ. Για να ξαναδούμε τη φάση. Εδώ λοιπόν και ο Μπονβέν που πετάχθηκε ανάμεσα από Βλάχο και Μπατίστα ο οποίος είχε τους προχωρήσει και για μια ακόμα φορά το άνοιγμα του σκορ εδώ στο τουρμπιλιόν. Δείτε εδώ. Εδώ λοιπόν ήρθε από πίσω ο Μπονβέν και πρόλαβε και τους δύο παίκτες ΣΑΕΚ που σηκώθηκαν εκεί, τόσο ο Μπατίστα όσο και ο Βλάχος. Θα έλεγα ότι τους έπιασε στον ύπνο, πήδηξε πιο ψηλά και με κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Και δυστυχώς δεν έγινε αυτό που φοβόταν ο Μπάγεβιτς, μάλλον έγινε αυτό που φοβόταν ο Μπάγεβιτς. Δεν έπρεπε, είχε επισημάνει ο προπονητής της ΑΕΚ, η ελληνική ομάδα να δεχτεί γκολ στο πρώτο 20 λεπτό. Εν πάση περιπτώσει, η ΑΕΚ σίγουρα εξακολουθεί, ενώ ξαναβλέπουμε για μια ακόμα φορά το πρώτο γκολ εδώ στο τουρμπιλιόν από την Σιόν στο 19ο λεπτό της συνάντησης. Η ΑΕΚ εξακολουθεί και με το 2-0 του πρώτου αγώνα, αρκεί να καταφέρει να συνέλθει τώρα από αυτό το γκολ, καθώς οι Ελβετοί έχουν πάντα και τη δύναμη της έδρας. Εξακολουθεί να έχει τον πρώτο λόγο στην υπόθεση πρόκριση, καθώς είναι σαφέστατα, αυτό μας το έδειξε και από τη Νέα Φιλαδέλφια, αρκεί να το αποδείξει και σήμερα, καλύτερη ομάδα από τη Σιόν. Κωστένογλου. Ο Μπατίστα έκανε επιθετικό φάουλ στον Κομπουαρέ, όπως κατελόγησε και ο Σταφόσια. Σιλβέστρος. Σιλβέστρο με τον Μπονβέν. Το σουτ που θα κάνει ο Μπονβέν, η μπάλα. Εδώ
Ο σκόρερ, ο Κριστόφ Μπομβέν, 30 ετών, 25 φορές διεθνής, με τα χρώματα του ελβετικού αντιπροσωπευτικού συγκροτήματος. Και ακούτε βεβαίως σε αυτό το πολύ όμορφο στάδιο, ο Θεός βέβαια να το κάνει στάδιο καθώς δεν υπάρχει ταρτάν, εν πάση περιπτώσει είναι βαφτισμένος στάδιο τουρμπιλιών. Είναι ιδιαίτερα γραφικό και ο κόσμος είναι πολύ κοντά στους παίκτες, όπως βλέπετε κι εσείς. Είναι όλος σκεπαστός και οι 19.000 θέσεις. Και βεβαίως αυτό δημιουργεί έναν αντίλαλο που κάνει ακόμα πιο έντονες τις ιαχές των όπαδων. Δίπλα μου εδώ στις θέσεις σχολιαστών και ο συνάδελφος ο Ανδρέας Δημάτος, ο οποίος θα μας δίνει κάποια στατιστικά στοιχεία, αλλά αυτό που θα ήθελα να μας μεταφέρει τώρα είναι τα τελευταία λόγια του Μπάγεβιτς πριν η ΑΕΚ μπει στο παιχνίδι, αφού δούμε τη φάση εδώ με τον Κεσπάγια που κάνει τη σέντρα, έδιωξε ο Κεντέν. Αντρέα, καλησπέρα. Καλησπέρα Δημοσθένη, καλησπέρα κυρίες και κύριοι και από μένα, και βέβαια είναι εύκολο να καταλάβουμε γιατί ο Μπάγεβιτς έχει σηκωθεί μέχρι τώρα 2-3 φορές και έχει βάλει τις φωνές στους παίκτες του, και αυτό γιατί οι εντολές του πριν από το μάτς δεν έχουν μέχρι τώρα ακολουθηθεί και έχει δημιουργηθεί αυτό το πρόβλημα στην ανάπτυξη του παιχνιδιού της ΑΕΚ. Η πρώτη εντολή ήταν καταρχήν προσοχή στο πρώτο ημίωρο, το οποίο βέβαια ήδη έχει περάσει με ένα γκολ σε βάρος της ΑΕΚ από το 18ο λεπτό. Από εκεί και πέρα ο Ντούσαν Μπάγεβιτς είχε ζητήσει από τους παίκτες του να κρατάνε την μπάλα μακριά από την περιοχή του Λία Ματζίδη, εκεί να προσπαθήσουν να έχουν μια κινητικότητα, να αλλάζουν γρήγορα την μπάλα, κάτι το οποίο δεν έχει γίνει και είναι συχνά τα λάθη, όπως έχεις και εσύ παρατηρήσει, κοντά στην περιοχή του τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Ναι. Από εκεί και πέρα, ο Ντούσαν Μπάγεβιτς είχε ζητήσει προσοχή στα μακρινά σουτ και δεν είναι τυχαίο ότι οι Ελβετοί σουτάρουν συχνά από μακριά, και αυτό γιατί έτσι και η μπάλα ακουμπήσει στο γλιστερό χόρτο, το αγωνιστικό χώρος είναι υγρός, είναι νοπός, έβρεχε σε ώρα, αλλά υπάρχει φοβερή υγρασία. Αυτό το είχε πει ο Μπάγεβιτς και στις ελβετικές εφημερίδες, αλλά και στη συνέντευξη που αν δεν απατώ με τη χθεσινή, ότι δεν πρέπει να αφήνουν διαδρόμους Ελβετούς ή Έλληνες παίκτες. Ακριβώς, γιατί κάθε σουτ έτσι και σκάσει την μπάλα μπροστά από τον τερματοφύλακα της ΑΕΚ, μπροστά από τον Ηλία τον Ατματζίδη, είναι κίνδυνος θάνατος. Όπως κίνδυνος θάνατος είναι πάντα αυτές τις στιμένες φάσεις σε κάθε αγώνα, ειδικά όταν παίζεις εκτός έδρας με μια ομάδα που έχει τον ενθουσιασμό της έδρας, που είναι πίσω στο σκορ από πλευράς του πρώτου αγώνα και ζητάει την ανατροπή του. Και είναι πολύ γρήγορη, οπότε κάθε λάθος που κάνουν οι παίκτες της ΑΕΚ κοντά στην περιοχή του Ατματζίδη κοιμονεί κινδύνου. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και στη συνέχεια με τον Ανδρέα Δημάτο, ξανά στην περιγραφή μας και κύριοι, με την Σιόλ που είναι και πάλι στο προσκήνιο και την ΑΕΚ να προσπαθεί να συνέλθει πάντα από αυτό το γκολ του Μπομβέν πριν από 5 λεπτά περίπου, είμαστε στο 24ο λεπτό τώρα. Μανολάς, Μπορμπόκης, Μαλαδένης και πάλι Μπορμπόκης για τον Κασάπη. Offside τον Πατίστα. Διακοπή λοιπόν της φάσης. Μπομβέν με το Βλάχο στο βάθος. Ο Μπομβέν βγάζει τη σέντρα, θέλει προσοχή. Έφυγε στην άλλη πλευρά, ήταν λίγο δυνατή η παλιά. Σιλβέστρα με τον Κασάπη, φάουλ από τον Έλληνα παίκτη. Ξανά λοιπόν εδώ το φάουλ που έκανε ο Κασάπης πάνω στον Σιλβέστρα. Και ο Φουρνιέ έτοιμος για αυτό το φάουλ, με τον Τσάρτα, εσείς δεν βλέπετε, και τον Κασάπη μπροστά. Το φάουλ λοιπόν, η επέμβαση από τον Μαλαδένη δυνατά με το κεφάλι. Τραβιούνται οι Έλληνες παίκτες. Αυτό που επίσης έλεγε ο Μπάγεβιτς, να τραβάνε μακριά, αυτό που λέγαμε και νωρίτερα με τον Ανδρέα Δημάτο, από την περιοχή τους Ελβετούς. Φάουλ βεβαίως εδώ πάνω στον Βασίλη Μπορμπόκη. Στην προηγούμενη φάση το φάουλ του Κεντέν στον Μπορμπόκη. Σαμπανάτζοβιτς στον Μπορμπόκη. Μαλαδένης. Έφυγε όμορφα. Έχει χώρο και θέλει να βρει, είναι όμως χλιαρή παλιά του για τον Τσάρτα. Έκοψαν οι Ελβετοί. Μπομβέν. Έρχεται δυνατά ο Σαμπανάτζοβιτς και παίρνει βέβαια καθαρό φάουλ. Κακός διαμαρτύρεται το Φουρνιέ.
Να τη φάση εδώ, βλέπετε με το αριστερό του χέρι έσπρωξε ο Φουρνιέ το Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς. Σάρτας. Κασάπης. Πολύ ωραία η τρίπλα του. Βγάζει τη σέντρα, κανείς εκεί παίκτης της ΑΕΚ. Παρά μόνο ο Λεμάν με την κορδέλα στα μαλλιά. Που δίνει και τη συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Ατματζίδης, δείτε πόσο βγήκε, χρειάστηκε εκεί. Τερματοφύλακας της ΑΕΚ είδε έγκαιρα ότι δεν είχε ιδιαίτερα καλή κάλυψη. Βγήκε λοιπόν ο Ηλίας Ατματζίδης και με τα πόδια πέταξε την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Όλα αυτά στο 26ο λεπτό. Σιώνα ΑΕΚ πάντα 1-0 με τον γκολ του Μπομβέν από το 19. Και ο Ντεκαστέλ που έλεγε σήμερα, γενικά τις τελευταίες μέρες, ότι είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για τη Σιόν, αλλά ότι δεν θα πρόκειται δάκια για κανένα θαύμα αν η ομάδα του περάσει στην επόμενη φάση. Κάπως ανάλογα τοποθετήθηκε και ο ελβετικός τύπος, ο οποίος στις εκδόσεις του δίνει πρώτη τύχη στην ΑΕΚ, χωρίς να θεωρεί ότι το 2-0 είναι μη ανατρέψιμο αποτέλεσμα. Είναι χαρακτηριστικό να σας πω ότι η εφημερίδα της Γενέβης 24 ώρες είχε τίτλο σήμερα κάτι που το δανείστηκε ουσιαστικά από την ελληνική μυθολογία, γράφοντας ομηρικό έπος η πρόκριση επί των Ελλήνων. Και αν στις μέρες μας μπορούμε ακόμα να μιλάμε για μύθους, τότε η ΑΕΚ ναι, μπορεί να αποκλειστεί. Ουσιών και πάλι στο προσκήνιο με τον Κασό. Κασό που στριφογυρίζει, βγάζει τώρα τη σέντρα, η επέμβαση από τον Βλάχο. Επιμένουν οι Ελβετοί με τον Βική. Βαθιά παλιά του Βική, βγαίνει ο Ματζίδης σταθερά. Σαμπανάτζοβιτς και Τσπάγια. Για τον Γεωργιανό έσταζε μέλη, όποτε αναφερόταν σε αυτόν ο Ντεκαστέλ. Ωραία παλιά στην άλλη πλευρά για τον Μπορμπόκι. Μπατίστα τρέχει. Τελικά η μπάλα από κόντρα φτάνει στον Τσάρτα. Ο Τσάρτας δεν πέρασε παλιά στο Μαλαδένι. Μπατίστα σηκώνει τη σημαία του επόπτη στο βάθος. Ο δεύτερος επόπτης ο Κωνσταμάνια. Για να ξαναδούμε τη φάση. Εδώ λοιπόν, ναι. Τώρα είναι offside ο Μαλαδένης και όχι ο Μπατίστα. Δευτερόλεπτα πριν από τη συμπλήρωση του ημιώρου, Σιόν ΑΕΚ 1-0, απευθείας δορυφορική σύνδεση του Star Channel με το στάδιο Τουρμπιλιόν της Σιόν. Κεντέν, offside ο Μπομβέν. Και εδώ μια από τις προηγούμενες φάσεις, ένα φάουλ που είχε γίνει στο Μιχάλη Κατσάκη. Σε ζωντανή μετάδοση το μεταξύ, οι Ελβετοί κέρδισαν ένα πλάγι, ο Λαπλάκας τριφογυρίζει, χάνει την μπάλα. Σαμπανάτζοβιτς, Σάρτας. Άψογο στο πάρισμα τον Κετσπάγια. Μαρολάς. Αργά ο αρχηγός της ΑΕΚ. Μπατίστα που γύρισε πίσω να πάρει την μπάλα. Ξανά ο Μανολάς. Ψάχνει τον Μπατίστα που ξέφυγε από τον Κομπουαρέ. Το δυνατό σου του Μπατίστα. Καμιά τύχη, ήταν και από πολύ δύσκολη θέση βέβαια. Εδώ και Σπάγια. Ο διεθνής Γεωργιανός της Ένωσης. Έλεγα ότι για τον Κετσπάγια έστασε μέλη ο Ντεκαστέλ, οπότε αναφερόταν στο Γεωργιανό, θεωρώντας τον το πιο επικίνδυνο παίκτη για την ομάδα του. Ωστόσο ο προπονητής Σιόν είχε καλά λόγια και για τον Μπατίστα και για τον Μπορμπόκι. Όσο για τον Ντούσαν Μπάγεβιτς, όταν ρωτήθηκε από δημοσιογράφο της εφημερίδας Νουβελής ποιον θα επέλεγε ως κορυφαίο ποδοσφαιριστή των Ελβετών, ο Ντούσκο αναφέρθηκε στον Απόντα Βερκρίζ, αλλά έκανε ιδιαίτερη μνήμα και για τον Μπολβέν, το σκόρερ μέχρι στιγμής,
το Σιλβέστρ και το Λαπλάκα. Βυσιών με το Βική. Σιλβέστρ. Λαπλάκα. Λαπλάκα και Μαλαδένης. Η σέντρα του Λαπλάκα χλιαρή και ο Κωστένογλου βγάζει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Αυτή τη φορά δεν πρόλαβε ο Κασό και έχουμε πλάγιο για την ΑΕΚ. ΑΕΚ στις εξέδρες, όπως ακούτε και εσείς, από τους ηρωικούς, επαναλαμβάνω, περίπου 1000 οπαδούς της ΑΕΚ που συμπαραστέκονται στην προσπάθεια της ελληνικής ομάδας για πρόκριση στο δεύτερο γύρο του κυπέλου κυπελούχου. Κομπουαρέ. Κωστένογλου. Λάθος από τους Ελβετούς αλλά και από το Μαλαδένη. Βική. Ψάχνει να βρει τον Μπιλμάν, αλλά κόβει ο Βρουμπόκης. Μαλαδένης. Μαλαδένης για τον Τσάρτα. Υπάρχει χέρι από τον Σιλβέστρ. Δεν το είδε ή δεν ήθελε να το δει στα φώτσα. Εδώ λάθος από το Μανολά, όμως έκανε χέρι. Ο Μπονβέν και υπάρχει βεβαίως παράβαση. Να τη φάση. Δείτε η απόκριση του Μανολά, καθαρά η μπάλα στο αριστερό χέρι του σκόρερ της Ιώπ. Και πάλι στο παιχνίδι μας με το Λαπλάκα που ψάχνει τον Μπονβέν. Ήταν δυνατή η παλιά. Και ο Ματσίδης τώρα με τα χέρια στον Μιχάλη Καστάκη. Έκοψαν οι Ελβετοί. Κασό, Μπονβέν, Φουρνιέ και πάλι τώρα ο Λαπλάκα. Η σέντρα του Λαπλάκα στα χέρια του Ματσίδη για μια ακόμα φορά. Μπατίστα με τον Χέρ, κανείς από τους δύο. Ο αρχηγός Σιών ευνοήθηκε από το σκάσιμο της μπάλας στο χορτάρι. Και Σιλβέστρο τώρα, φάουλ ο Μπατίστα. Εδώ και πάλι βεβαίως το φάουλ που κάνει ο Ντανιέλ Μπατίστα στον Πατρίκ Σιλβέστρο. Για διακοπή στο παιχνίδι καθώς προσφέρονται κάποιες πρώτες βοήθειες εκεί στον Σιλβέστρ και ο μόνιμος εκτελεστής των φάουλ αλλά γενικότερα των στημένων φάσεων Χριστιών, ο Σεμπαστιάν Φουρνιέ εδώ, έτοιμος και για αυτό το φάουλ. Κεφαλιά προς τα πίσω, έπεσε, δεν βρήκε μάλλον την μπάλα εκεί ο Μπονβέν και ευτυχώς βέβαια. Μανολάς. Έχει χώρο και προωθείται. Σαμπανάτζοβιτς. Μανολάς και πάλι. Αγώνει λίγο το παιχνίδι ο Μανολάς. Είναι και στενά προηγημένη το ΑΕΚ. Μια ΑΕΚ που θα έλεγα ότι έχει ξεκινήσει νευρικά μουδιασμένα το παιχνίδι. Από την αρχή ήρθε και εκείνο το γκολ στο 19 από τον Μπονβέν που ευνηδίασε την ελληνική ομάδα και που ουσιαστικά δεν έχει καταφέρει ακόμα να συνέλθει. Μέχρι στιγμής δεν είναι η ΑΕΚ που ξέρουμε και δεν είναι αυτή η ΑΕΚ που χρειάζεται να είναι στο απόψινό παιχνίδι για να διαφυλάξει το 2-0 του πρώτου αγώνα και όχι μόνο, γιατί θα είναι πολύ μεγάλο λάθος αν η ΑΕΚ έχει στόχο μόνο αυτό. Ξανά το φάουλ που έγινε από τον Μαλαδένη. Και να μην ξεχνάμε ότι επειδή το ποδόσφαιρο πέρα από συναίσθημα, που κυρίως όμως αυτό αφορά τους φιλάθλους, για τους ποδοσφαιριστές είναι επαγγελματικό. Και από πλευράς διοίκησης η ΑΕΚ έχει κάνει τα πάντα, έχει υποσχεθεί τουλάχιστον άτυπα, όπως λέει η πληροφορία, σε ένα πριν 1,5 εκατομμυρίου δραχμών για κάθε παίκτη σε περίπτωση πρόκρισης και 2 εκατομμυρίου παρακαλώ για νίκη. Το φάουλ από τον Κομπουαρέ χωρίς καμία ανησυχία για τον Ατματζίδη. Πάντως ο ιδιοκτήτης της ΑΕΚ, ο μεγαλομέτωχος της, ο Μιχάλης Τροχανάς,
έλεγε χθες βράδυ ότι επίσημο πριν δεν έχει ανακοινωθεί, και ενώ ξαναβλέπουμε το φάουλ από τον Κομπουαρέ που η μπάλα πήγε out, και θα ανακοινωθεί στο ξενοδοχείο αργά το βράδυ, και εφόσον βεβαίως, κάτι που ευχόμαστε όλοι, η ΑΕΚ είναι στην αυριανή κλήρωση της Γενέβης, μαζί φυσικά με τον Ολυμπιακό που ήδη έχει εξασφαλίσει την είσοδό του στο δεύτερο γύρο του κυπέλλου ΕΦΑ. Εδώ γίνεται το λάθος και θέλει προσοχή το πλασέ που έκανε ο Μπιλμάν. Ευτυχώς την μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Ματζίδη. Θα την ξαναδούμε σίγουρα τη φάση. Μια σημαντική φάση στο 36. Εδώ λοιπόν το ολέτριο λάθος από τον Μπορμπόκη, και ο Μπιλμάν ενήργησε έγκαιρα, αλλά το πλασέ που έκανε ευτυχώς πήγε να κρεμάσει τον Ατματζίδη που ήταν εκτός εστίας. Η μπάλα έφυγε πάνω από τα δοκάρια του Έλληνε γκολκίπερ. Δείτε για μια ακόμα φορά. Πλάγιο το μεταξύ για την ΑΕΚ με τον Μπορμπόκη. Λάχος πίσω στον Ατματζίδη. Κοντράρισε ο Μαλαδένης, έχασε από αυτή την κόντρα την μπάλα. Κόβει ο Κωστένογλου την τελευταία στιγμή πριν η μπάλα φτάσει στο Λαπλάκα. Ο Μαλαδένης μια ωραία προσπάθεια και πάγια. Κωστένογλου τώρα. Μπατίστα. Μαλαδένης. Μαλαδένης και πάλι για τον Μπατίστα. Τρέχει να προλάβει και κερδίζει ένα κόρνερ. Κάτι είναι και αυτό από την προβολή του Βίκη. Είναι το τρίτο κόρνερ της ΑΕΚ έναντι 4 με στιγμής της Σιών σε αυτά τα 37 λεπτά της συνάντησης. Ο Βασίλης Τσάρτας θα είναι εκτελεστής. Είδαμε για λίγο τον Λεμάν εδώ ακόμα να δίνει οδηγίες στους συμπαίκτες του. Χτυπήθηκε το κόρνερ από τον Τσάρτα. Ο Μαρολάς που έχει προωθηθεί και ο Λεμάν έχει καλή τοποθέτηση. Ξανά το κόρνερ του Τσάρτα. Ο Μανολάς πηδάει ψηλά και ο Λεμάν μπλοκάρει. Κομπουαρέ. Η παλιά του Γάλλου που είναι αμυντικός, δεν έχει και ιδιαίτερα καλή τεχνική κατάρτιση, απευθείας εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Αντουάν Κομπουαρέ, 32 ετών. Η Σιόν μέσα στις πολλές μεταγραφικές κινήσεις που έκανε το περασμένο καλοκαίρι τον απέκτησε από την Paris Saint-Germain. Πέντε λεπτά ακόμη. Σιόν ΑΕΚ 1-0, πάντα με τον γκολ του Μπονβεν από το 19. Μπορμπόκης, Σαμπανάτζοβιτς. Μπατίστα, κακή συνεννόηση με τον Σαμπανάτζοβιτς. Μαλαδένης, ο Βλάχος τώρα. Μπατίστα ξέφυγε πολύ όμορφα και φάουλ από τον Κομπουαρέ, θέλει και κάρτα εδώ. Όχι. Ο Σαφόντζα περιορίστηκε στο να χαϊδέψει το κεφάλι τον Κομπουαρέ. Ξαναείδαμε τη φάση. Σαφέστατα έχριζε κάρτας η περίπτωση. Εν πάση περιπτώσει η ΑΕΚ έχει κερδίσει ένα φάουλ σε καλό σημείο. Βλέπετε τον Βασίλη Τσάρτα πάνω στην μπάλα και πολλούς παίκτες, 4, 5, 6 παίκτες να σχηματίζουν το ανθρώπινο τείχος. Το φάουλ από τον Τσάρτα με φάλσο όμως πάνω στον Λέμαν. Ξανά λοιπόν εδώ το φάουλ του Τσάρτα. Μπλοκάρισε ο τερματοφύλακας της Ιωνία. Ξανά στην επίθεση με τον Κετσπάγια. Κετσπάγια με τον Σιλβέστρ μπροστά του. Κρατάει την μπάλα, ψάχνει διάδρομο. Τελικά στο Μαλαδένι που είναι ξεμαρκάριστο. Στο σουτ είναι μεν δυνατό, αλλά είναι και άστοχο. Θα δώσω και πάλι το λόγο στον Ανδρέα Δημάτο που είναι πάντα δίπλα μου.
Και βέβαια Δημοσθένη, μόλις στα τελευταία 5 λεπτά βλέπουμε την ΑΕΚ που ήθελε ο Ντουσαμπάγεβιτς και που είχε ζητήσει από τους παίκτες του. Βλέπουμε μια ΑΕΚ να έχει μια κινητικότητα στον χώρο του κέντρου. Προσπαθεί να συνέλθει στο τελευταίο πεντάλεπτο η ΑΕΚ. Και κυρίως να μην κάνει λάθη στον χώρο του κέντρου που ήταν πολλά προηγουμένως. Να μην πουλάει την μπάλα, να κρατάνε οι παίκτες την μπάλα στα πόδια τους, να παγώνουν, να αλλάζουν πολλές μπαλιές. Βρέθηκε σε μία-δύο περιπτώσεις κοντά στον Λεμάν, στην αιστεία του Λεμάν, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να έρθει το γκολ για την ΑΕΚ, όπως είχε πει ο Μπάγεβιτς, ισοδυναμεί με χρυσάφι στα παιχνίδια της Ευρώπης. Και όχι μόνο αυτό, αλλά είπε ότι θα είναι καταστροφή, κάτι που είπε και εσύ προηγουμένως, να ταμπουρωθούμε, ακριβώς έτσι ήταν η λέξη σου, πίσω από το 2-0, γιατί σε ευρωπαϊκά παιχνίδια τα δεδομένα αλλάζουν πολύ γρήγορα. Το πρώτο γκολ της Ιόν έχει μπει, η ΑΕΚ χρειάζεται οπωσδήποτε περισσότερα γκολ. Μάλιστα. Ξανά στο παιχνίδι μας με τον Κωστένογλου να βγάζει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Να αποδοκιμάζεται από τους Ελβετούς, αλλά και τι μπορούσε να κάνει εκεί ο Νίκος Κωστένογλου. Εδώ με κάποια αναλλαγή των πλάνων από τις κάμερες ελβετικής τηλεόρασης είδαμε 2-3 ντουέτα Ελλήνων και Ελβετών. Η ΑΕΚ με τον Κετσπάγια θέλει να φύγει μπροστά στον ευθυδιασμό, στην αντεπίθεση ουσιαστικά. Επέστρεψαν οι Ελβετοί. Μπορμπόκης, ο Χέρ θα τον ανακόψει. Η ΑΕΚ που επιμένει. Λάκος. Έβαλε το πόδι του ο Κασό και Λαπλάκα τώρα. Κασό εδώ. Καμπανάτζοβιτς τον ανακόπτει και δίνει στον Κωστένογλου, θέλει προσοχή στο λάθος και Τσπάγια. Έπεσε δυνατά πάνω στην μπάλα ο Σέρ, είναι πολύ δυνατός ο αρχηγός της Ιόν. Τάρτας. Πρέπει να ηρεμήσει αυτός λίγο το παιχνίδι και να κρατάει την μπάλα και να βγάζει μπαλιές όπως εδώ. Η σέντρα του Κασάπη, ο Μπατίστα, όχι, δεν έπιασε την κεφαλιά, τον έκοψε ο Κομπουαρέ. Έφτασε ο Γάλλος πρώτος πάνω στην μπάλα. Να λοιπόν που η ΑΕΚ όμως ζητάει την ισοφάριση. Έχω την αίσθηση ότι με αυτές τις σέντρες και με αυτούς τους δύο γκόλους τους κεντρικούς αμυντικούς πίσω, Κομπουαρέ και Χέρ, είναι δύσκολο να φτάσει η ΑΕΚ στην ισοφάριση. Χρειάζεται την μπάλα κάτω, να ανοίγονται διαδρόμοι ή εν πάση περιπτώσει αν βρει το πόδι του ο Τσάρτας και έχει διάδρομο να κάνει το σουτ από μέση απόσταση. Στο μεταξύ μπάλα θα καταλήξει πλάγιο για τη Σιόν περίπου 2,5 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου μέρους. Ο Μπονβέν με τον Βλάχο, πάντα ο Μπονβέν, δεν υπάρχει τίποτα βέβαια εκεί. Λάθος και πάλι από τους Έλληνες παίκτες, ο Κασός τριφογυρίζει ανάμεσα από δύο κυτρινόμαυρους. Έδωσε τη λύση ο Κασάπης και τώρα μαλαβαίνει για τον Κετσπάγια. Τάρτας. Κακή συνεννόηση, δεν τον κατάλαβε ο Γεωργιανός. Χέρ. Λαπλάκα για τον Χέρ που έχει προωθηθεί. Κωστένογλου ελέγχει. Μπορμπόκης. Τάρτας, λάθος. Θα ξανακερδίσει όμως, θα τυχερός αυτή τη φάση ο Βασίλης Τάρτας. Κρατάει και ψάχνει, ξεμαρκάζει στο συμπαίκτη του. Θέλει να βγάλει μια κρυφή μπαλιά για τον Μπορμπόκη που σπρώχνεται. Υπάρχει φάουλ καθώς το σπρώξιμο γίνεται έξω από την περιοχή. Ο Σταφότσα φαίνεται ότι παίζει έντρα. Και εδώ έχουμε πλάγιο για την ΑΕΚ. Ποδοκιμασίες από τους Έλληνες φιλάθλους προς τον Ιταλό διαιτητή που είναι αρκετά γνώριμος σε όλους εσάς. Ίσως να τον θυμάστε, είχε διαιτητεύσει στο Καφτατζόγλιο τον άτυχο αγώνα της Ελλάδας με τη Ρωσία. Η εθνική μας είχε χάσει ουσιαστικά με εκείνη την ήττα της στο Καφτατζόγλιο το τρένο για την τελική φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος στην Αγγλία. Είχε αποβάλει και τον Καλιτζάκη όπως θα θυμάστε. Ο Σταφότζα που αυτή τη στιγμή σημειώνει το τέλος του πρώτου ημιχρόνου με 1,5 λεπτό καθυστέρηση. Εδώ στο Τουρμπιγιόν Σιόν ΑΕΚ 1-0 με τον γκολ του. Εδώ και περίπου 1 λεπτό. Δεν χάσαμε τίποτα το ιδιαίτερο εκτός από προλάβατε το replay. Μια φάση με ένα σούπι και Σπάγια που πήγε στην εξωτερική πλευρά των δικτύων.
Αξιόν ΑΕΚ 1-0. Θυμίζω το σκορ του πρώτου μηχρόνου από το 19 με τον γκολ του Μπομβέν. Και η ΑΕΚ που μπήκε δυνατά στην επανάληψη χωρίς καμία αλλαγή στη σύνθεσή της. Το ίδιο και η Σιόν. Μια ΑΕΚ που θέλουμε να ελπίζουμε όλοι ότι θα είναι μεταμορφωμένη σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Θα δείξει ένα διαφορετικό πρόσωπο, ένα καλό πρόσωπο, το γνωστό της πρόσωπο, ούτως ώστε να μπορέσει να διασφαλίσει ως κόριο οφθαλμού το 2-0 του πρώτου αγώνα στη Νέα Φιλαδέλφια και να περάσει στο δεύτερο γύρο του κυπέλλου κυπελούχων. Επαναλαμβάνω, κάτι που θα συμβεί για πρώτη φορά στην ιστορία της. Στάρτας, Μαλαδένης. Μαλαδένης κρατάει την μπάλα και δίνει τώρα στον Μπατίστα. Δεν έγινε το 1-2, κακή συνεννόηση των Ελλήνων παιχτών. Κασάπης τώρα. Στάρτας. Κέντρα του Τσάρτα έκοψε ο Χέρ. Και πάγια επιμένει ΑΕΚ. Έκοψαν οι Ελβετοί με τον Χέρ, τον Λαπλάκα, Κομπουαρέ. Κομπουαρέ που γλίστρισε, τον είδατε, ο Μπατίστα. Κρατάει την μπάλα ο Μπατίστα, δίνει τώρα στο Κεσπάγια. Ξανά ο Μπατίστα, είναι δυνατό το σούτ του μπαλά. Να λοιπόν που η ΑΕΚ σε αυτά τα πρώτα 2 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου, για να ξαναδούμε τη φάση, το σούτ του Μπατίστα. Η μπάλα φεύγει out. Μπήκε πιο δυνατά στο παιχνίδι και ζητάει την ισοφάριση που θα τη φέρει αγκαλιά με την πρόκριση. Κωστένογλου με τον Κασό. Κασό που στέκεται όρθιος και τελικά η επέμβαση του Κωστένογλου, το τάκλιν, έχουμε κόρνερ. Το πρώτο κόρνερ για τη Σιόν στην επανάληψη και συνολικά το 5ο στο παιχνίδι. Ξανά εδώ η φάση μονομαχίας Κασό και Κωστένογλου με τον Έλληνα αμυντικό να παραχαρεί στο κόρνερ. Στο κόρνερ ο Ζαν Πιέρ Λαπλάκα εδώ. Κεφαλιά προς τα πίσω του Χέρ, θέλει προσοχή, πήδηξε εκεί και ο Μαλαδένης, ο Βλάχος, ο Μπορμπόκης έπιασε αέρα. Και ένα σουτ μάλλον της απελπισίας θα έλεγα του Πελμάν. Εδώ ο Ματσίδης που για καλό και για κακό πήδηξε ψηλά. Να τους κρεμάσει και τα δοκάρια του. Μπορμπόκης. Κομπουαρέ πάνω στον Τζάρτα. Κακό κοντρόλ αυτός. Λάθος και από τον Φουρνιέ, ο οποίος θα κάνει και φάουλ στο Βασίλη Τζάρτα. Τζάρτας άλλαξε με το Μαλαδένη και αυτός που βρίσκει τον Κασάπη σε θέση αριστερού εξτρέμ. Κασάπης που βγάζει τη σέντρα, η απόκρουση από το Κεντέν. Μαλαδένης. Και ενώ μπαίνει ο Σαμπανάτσοβιτς σφίνα, αλλά προλαβαίνει ο Κεντέν. Σιλβέστρα. Κασό. Ο Κασό που έχει ταλαιπωρήσει αρκετά τον Κωστένογλου στο σημερινό παιχνίδι. Είδατε τον Μπιλμάν, ξέφυγε από τον Βλάχο, όχι όμως και από τον Μπορμπόκη. Λάθος του Βλάχου. Μπιλμάν. Προσποίηση. Και κόρνερ από το πόδι του Μπορμπόκη. Κάτος ο Πατρίκ Μπιλμάν, 24 ετών. Σιόν στις εξέδρες, ενώ έχουμε συμπληρώσει το 5ο λεπτό της επανάληψης. 50ο του αγώνα και ο Λαπλάκα και πάλι εκτελεστή. Σάρτας που είχε οπισθοχωρήσει διώχνει μακριά. Κεντέν. Φουρνιέ. Έφυγε ο Φουρνιέ από το Μαλαδένη. Βγάζει τη σέντρα. Η μπάλα στον Κασό. Δείτε τις κόντρες. Θέλει προσοχή με τον Μπιλμάν εκεί. Και τον Μπομβέν. Και τελικά έδιωξε ο Κωστένογλου. Ο Μπιλμάν ξαναήρθε και κερδίζει πλάγιο από τον Σαμπανάτεβι.
Να δούμε και αυτό το πλάγιο με τον Κεντέν. Μανολάς, έσπρωξε και ο Μπορμπόκης, η φάση συνεχίζεται, πολλές κόντρες. Ο Μαλαδένης που έδωσε τη λύση, ο Κομπουαρέ προσπαθεί να επαναφέρει τον πανικό στην ουσία της ΑΕΚ, αλλά αυτή τη φορά δεν τα καταφέρνει. Ο Ανδρέας Δημάτος έχει και πάλι το λόγο να μας μεταφέρει τα όσα υπόθηκαν, αν πρόλαβε βέβαια να πληροφορηθεί ο συνάδελφος, στα αποδυτήρια της ΑΕΚ από τον Ντούσαν Μπάγεβιτς στους παίκτες στην ανάπαυλα του μικρών. Ανδρέα. Από όσο προλάβαμε λοιπόν και εμείς να πληροφορηθούμε Δήμο από τα αποδυτήρια της ΑΕΚ, ο Ντούσαν Μπάγεβιτς ήταν ήρεμος κατά τη διάρκεια της ανάπαυλας του ημιχρόνου. Ζήτησε από τους παίκτες του να ερεμήσουν, τους τόνισε για μια ακόμα φορά ότι είναι καλύτεροι από τους αντιπάλους της Σιών, ότι δεν έχουν τίποτα να φοβηθούν και από εκεί και πέρα επανέλαβε τις έντολες της, ότι το παιχνίδι πρέπει να ηρεμήσει από τους παίκτες της ΑΕΚ, να μην υπάρξει πανικός και να βγει η μπάλα έξω από την περιοχή του Ματζίδη, κάτι όμως που στα τελευταία λεπτά δεν έχει ακολουθεί από τους παίκτες της ΑΕΚ. Μια άλλη πληροφορία που έχουμε να δώσουμε είναι από τους Ελβετούς δημοσιογράφους με τους οποίους μιλήσαμε στην ανάπαυλα του ημιχρόνου και οι οποίοι πραγματικά τα είχαν χαμένα από την απόδοση της ΑΕΚ, λέγοντας ότι ποτέ δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι η ομάδα που είχαν δει στο 2-0 στη Νέα Φιλαδέλφια στις 14 Σεπτεμβρίου στην Αθήνα μπορούσε να είναι τόσο διαφορετική στο Σιόν και να Σιόν εδώ στην ελβετική πόλη και να δίνει ελπίδες πρόκρισης στην ομάδα της περιοχής τους. Από εκεί και πέρα οι οδηγίες του Σαμπάγεβιτς στους παίκτες του κατά τη διάρκεια του ημιχρόνου κατά κάποιο τρόπο φωτογράφησαν τον Τόνι Σαβεύσκι και είναι πολύ πιθανό να αποτελέσει ο Στοπιανός Μέσος στην πρώτη αλλαγή του Μπάγεβιτς, καθώς επανέλαβε ότι θέλει ηρεμία στο παιχνίδι, πολλές μπαλιές κοντινές στο χώρο του κέντρου, έτσι ώστε να μην δοθεί η δυνατότητα στους γρήγορους παίκτες της Ιών να έχουν χώρο και χρόνο να αναπτύσσονται επικίνδυνα μπροστά από την περιοχή του Ματζίδη. Ευχαριστώ τον Ανδρέα Δημάτο και πράγματι εγώ βλέπω τρεις ποδοσφαιριστές ΑΕΚ που προφερμένονται, είναι ο Σαβεύσκι, είναι ο Κοπιτσής, είναι και ο Κούτουλας. Αντιλαμβάνεστε, αφού πρόκειται για παίκτες που βρίσκονται σε διαφορετικές θέσεις, αντιπροσωπεύουν διαφορετικές θέσεις, θα χρησιμοποιηθεί ο καθένας ανάλογα με την ανάγκη του αγώνα. Και αν ο Ντούσαν Μπάγεβιτς από ό,τι βλέπω θέλει να κάνει την ΑΕΚ πιο επιθετική, δεν αποκλείεται η πρώτη του αλλαγή να είναι ο Δημήτρης Σαραβάκος, ο οποίος τον πλησίασε πριν από λίγο και πήρε εντολές από τον... Θα δούμε εδώ τη φάση με το Κεντέν, να διακόψω τον Ανδρέα Δημάτο και υπάρχει επιθετικό φάουλ που έκανε ο Κεντέν. Με απόφαση του διαιτητή, του Σταφότζα, εδώ Κεντέν που προκαλεί τις αποδοκιμασίες των Ελβετών. Η φάση, Μανολάς και Κεντέν βεβαίως και εκεί έκανε φάουλ ο Κεντέν, εδώ με τον Τσάρτα. Όμως κατελόγησε στα φόντα αυτό το προηγούμενο που έγινε πάνω στον Κεντέν. Ναι, Ανδρέα. Ο Δημήτρης Σαραβάκος αυτή τη στιγμή είναι κοντά στον Ντούσαν Μπάγεβιτς και κοντά στον παρατηρητή της συνάντησης που κάνει κάποιες παρατηρήσεις, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Παρατηρεί στον πάγκο της ΑΕΚ ότι κινήθηκε περισσότερο από το επιτρεπτό όριο και από το περίγραμμα το οποίο χαράσει η UEFA. Η ουσία είναι ότι ο Δημήτρης Σαραβάκος, ο πιο έμπειρος παίκτης της ΑΕΚ σε ευρωπαϊκά κύπελα, ο πρώτος σκόρερ των ελληνικών ομάδων στην ιστορία τους στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, θα αποτελέσει την πρώτη αλλαγή της ΑΕΚ. Φουρνιέ. Κομπουαρέ. Ο Σέρ τώρα. Ο Σέρ που ψάχνει τον Μπομβέν, έκοψε ο Μανολάς. Σαμπανάτζοβιτς. Σαμπανάτζοβιτς με τον Μπορμπόκη. Και υπάρχει φάουλ υπέρ της Ιών, ενώ ο Μπορμπόκης τον βλέπω να κρατάει το κεφάλι του. Να η προηγούμενη φάση. Εδώ ο Μπορμπόκης. Το replay διακόπη. Έτσι δεν μπορέσαμε να διαπιστώσουμε σε ποια ακριβώς φάση, σε ποιο σημείο τραυματίστηκε ο Βασίλης Μπορμπόκης. Και πράγματι ο Δημήτρης Σαραβάκος στους δέκτες σας θα αποτελέσει την πρώτη αλλαγή του Ντούσαν Μπάγεβιτς. Είναι φανερό ότι η ΑΕΚ δεν θέλει να κλειστεί. Ο Μπάγεβιτς δεν έχει τέτοια πρόθεση και θέλει να σημειώσει τον γκολ. Ο Τσάρτας είναι αυτός που θα βγει, ενώ ο Μπορμπόκης το βλέπουμε να έχει σηκωθεί. Δεν έχει κάτι το σοβαρό, θα συνεχίσει το παιχνίδι. Ο Τσάρτας αργά θα βγει από τον αγωνιστικό χώρο και ο Σαραβάκος τον περιμένει για να κάνει αυτό στην είσοδό του. Στο 55ο λεπτό λοιπόν ο Δημήτρης Σαραβάκος μπαίνει στο παιχνίδι. Ο Σαραβάκος που ταλαιπωρήθηκε αρκετά τον τελευταίο καιρό με την σοβαρή δερματοπάθεια στα πόδια του, αποθεραπεύτηκε και επανέρχεται για να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Για να δούμε λοιπόν τι θα αλλάξει τώρα.
Ο Κομπουαρέ στο φάουλ, η μπάλα κοντράρει, έδιωξε ο Βλάχος. Οι Ελβετοί επιμένουν με τον Σιλβέστρα που ψάχνει τον Ποδέν με την παλιά εκτός αγωνιστικού χώρου η μπάλα. Φωνάζουν οι Ελβετοί, παροτρύνουν τον Σταφότζα και αυτός δείχνει κίτρινη κάρτα τον Ηλία Ματσίδη. Είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα του αγώνα, αυτή που βλέπει ο Έλληνας τερματοφύλακας στο 56ο λεπτό. Μανολάς πήδηξε εκεί ψηλά, ο Λαπλάκα, ο Κωστένογλου με τον Κασό και γίνεται φάουλ πάνω στον Κασάπη. Έχουμε εκεί και μια σύντομη λογομαχία ανάμεσα σε Κασάπη και Κασό. Σε ποια γλωσσαράγε. Στο φάουλ η ΑΕΚ με τον αρχηγό της, το Στέλιο το Μανολά. Πέρασε η μπάλα, ο Σαραβάκος που θέλει να δει σαν σφίνα την πλάτη της άμυνας Μισιών, αλλά δεν τα κατάφερε. Λαπλάκα. Ωραίο το 1-2 με το Σιλβέστρο και φάουλ από το Μανολά, ίσως έχει κάρτα εδώ. Και αυτή, κυρίες και κύριοι, δυστυχώς είναι η δεύτερη κάρτα που βλέπει ο Στέλιος Μανολάς στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, στο κύπελλο κυπελούχων για την ακρίβεια. Είχε παρατηρηθεί με κίτρινη και στη Νέα Φιλαδέλφια στον πρώτο αγώνα με Μισιών. Αυτή είναι η δεύτερη που βλέπει και εφόσον η ΑΕΚ προκριθεί στο δεύτερο γύρο της διοργάνωσης θα λείψει από το πρώτο της παιχνίδι. Μια μεγάλη απώλεια για τον Μπάγεβιτς και την ΑΕΚ, αλλά βέβαια αυτό που ενδιαφέρει σε πρώτη φάση είναι η ΑΕΚ να προκριθεί και από εκεί και πέρα για όλους τους πονοκεφάλους υπάρχουν ασπιρίνες. Πολλοί κόσμος πήδηξε εκεί, ο Μπιλμάν γύρισε και η μπάλα είναι out βέβαια. Με αυτό το τυφλό γύρισμα που έκανε ο Μπιλμάν. Ξανά η προηγούμενη φάση. Το γύρισμα του Μπιλμάν, η μπάλα πολύ out βέβαια. Ο Βλάχος δίνει τη συνέχεια στο παιχνίδι, ενώ και ο Ντεκαστέλ θα κάνει την πρώτη του αλλαγή και αν δεν αλλάξει κάτι αυτός που θα μπει στο παιχνίδι είναι ο Μόζερ. Ο Μόζερ που ήταν βασικός στη Νέα Φιλαδέλφια. Εν τω μεταξύ ο Σαραβάκος έκανε επιθετικό φάουλ πάνω στον Κέντεν, αλλά ο επόπτης δίνει την μπάλα στην ΑΕΚ. Θεωρώντας ότι είχε προηγηθεί φάουλ του Κεντέν στο Σαραβάκο. Μπορμπόκης στον Κετσπάγια. Γρήγορα χτυπήθηκε το φάουλ. Κετσπάγια φάουλ εδώ νέο από τον Κεντέν. Εδώ δεν υπάρχει κάρτα. Βέβαια. Εσείς ξαναβλέπετε την προηγούμενη φάση που συγχύζει την κίτρινη κάρτα στον Κεντέν. Με τη συμπλήρωση του πρώτου 15 λεπτού στην επανάληψη. 60 λοιπόν βλέπει κίτρινη κάρτα και ο Ιβάν Κεντέν. Πολλά μέτρα μακριά από την αιστεία του Λεμάν το φάουλ, αλλά ο Σαραβάκος έχει πόδια, είναι γνωστό αυτό. Όχι μπάλα out. Δεν ήταν ένα από τα φάουλ του Σαραβάκου που ξέρουμε. Διακοπή στη φάση για να πει στο παιχνίδι αυτό που σας έλεγα πριν, ο Χάιντ Μόζερ που θα αποτελέσει την πρώτη αλλαγή του Μισελ Ντεκαστέλ. Και βγαίνει ο Λαπλάκα, ένας από τους διακριθέντες μέχρι στιγμής, ο Ζαν Πιέρ Λαπλάκα. Ο Μόζερ που είναι ένας παίκτης δυνατός, είναι και ανασταλτικός, ενώ ο Λαπλάκα δεν έχει αυτή την ιδιότητα. Φυσικά ο Ντεκαστέλ και υπολογίζει την ΑΕΚ. Θέλει να έχει στο παιχνίδι του ποδοσφαιριστές που δεν κατεβάζουν μόνο την μπάλα, αλλά μπορούν και να ανακόπτουν τον αντίπαλο όταν εκείνος επιτίθεται. Προφανώς
Αυτός είναι ο συλλογισμός του προπονητή της Ιόν, ρίχνοντας το παιχνίδι τον Μόζερ στη θέση του Λαπλάκα. Κεντέν ξεφεύγει, ωραία η πάσα του για τον Κασό. Κασό απέφυγε τον Μπορμπόκι. Ο Φουρνιέ κάνει τη σέντρα, ο Μόζερ την κεφαλιά, στην πρώτη του έπαθε με την μπάλα και αυτή out. Μια καλή επιθετική στιγμή για τους Ιόν. Εδώ λοιπόν η σέντρα του Φουρνιέ και η κεφαλιά από τον Μόζερ, χωρίς συνέχεια για τη Ιόν αυτή η φάση. Ο Βική έχασε την μπάλα και ο Ματζίδης στον Κασάπη. Αναγκαστικά ο Ματζίδης με τα πόδια της συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα καταλήγει πλάγιο για τη Ιόν. Τα λεπτά κυλούν, το 1-0 υπέρ των Ελβετών παραμένει με εκείνο τον γκολ του Μπονβέν από το 19ο λεπτό. Παρακολουθείτε πάντοτε κυρίες και κύριοι στην Ελλάδα και τον Καναδά τον αγώνα ρεβάνς του πρώτου γύρου του κυπέλλου κυπελούχων ανάμεσα στην Σιόν και την ΑΕΚ σε απευθείας δορυφορική σύνδεση του Star Channel με την ελβετική πόλη. Σαραβάκος περιμένει με τον Μπατίστα για να μην βγει σε θέση offside, έτσι ανακόπτει και ήρθε ο Σαμπανάτζοβιτς και δίνει στον Μπατίστα. Μπατίστα πρόλαβε πριν και η μπάλα πλάγιο, αλλά την έχασε από τον Φουρνιέ. Μπιλμά. Κεντέν, κακή συνεννόηση με τον Κομποαρέ. Κερδίζουν οι Έλληνες παίκτες. Κορμπόκης για τον Κεσπάγια, να δούμε αυτή την πάσα. Κεσπάγια είναι σε καλή θέση. Κλείνεται, τριφογυρίζει και τελικά η επέμβαση από τον Χέρ και έχουμε κόρνερ για την ΑΕΚ. Λίγο ήθελε εκεί, ήταν και ο Σαραβάκος πίσω από τον Γεωργιανό. Θα μπορούσε με τον τακουνάκι ίσως να δώσει την μπάλα στον Σαραβάκο. Κλείστηκε ο Τίμουρ Κεσπάγια και κέρδισε αυτό το κόρνερ. Κάτι είναι και αυτό, καθώς το παιχνίδι μεταφέρεται στην ευθεία του Λέμαν. Το κόρνερ ο Μπορμπόκης. Ο Μαλαδένης σε καλή θέση εδώ. Ο Μαλαδένης και τελικά ο Λέμαν σώζει τη Σιόν. Μια κλασική περίπτωση για γκολ που η ΑΕΚ δεν φτάνει σε αυτό. Και άμα χάνονται και τέτοια γκολ, δεν ξέρω αλήθεια πώς θα έρθει η σοφάριση για την ελληνική ομάδα. Εν πάση περιπτώσει, για να δούμε τη συνέχεια στο παιχνίδι. Σιλβέστρο. Η σέντρα των Βική, το σούτα των Κασό, η μπάλα κοντράρισε. Και έχουμε πλάγιο τώρα για την ΑΕΚ. Νάτι λοιπόν εδώ η φάση, δείτε το Μαλαδένη με το Λεμάν μπροστά του, ο οποίος ενσυκτοδός με το δεξί του πόδι στάθηκε ζωντανός αυτό το τέτα-τέτ με τον Έλληνα ποδοσφαιριστή και δεν νικήθηκε. Το βολέα από τον Ατματζίδη. Ο Μπιλμάν μονομάχησε με τον Μπορμπόκη. Ο Μπορμπόκης που κέρδισε τώρα την μπάλα. Σαραβάκος. Μπορμπόκης. Λάθος. Αλλάζει ο Μόζερ με τον Κασό. Είναι offside βεβαίως. Έχουμε διακοπή της φάσης. Είναι offside το Μπόμβερ. Δεν υπάρχει συνέχεια σε αυτή τη φάση. Κεσπάγια. Λάθος. Σιλβέστρε. Μόζερ. Και πάλι για τον Σιλβέστρε. Λάθος αυτός. Η Σιόν που προέρχεται από μια μεγάλη νίκη, μια νίκη με το ευρύ 4-1 επί της Young Boys στο ελβετικό πρωτάθλημα το περασμένο Σάββατο και που είναι δεύτερη αυτή τη στιγμή στο ελβετικό πρωτάθλημα. Να δούμε αυτή τη φάση τώρα. Το σουτ του Ατματζίδης μπλοκάρει σταθερά σε αυτό το σουτ του Σεμπαστιάν Φουρνιέ που βλέπουμε σε πρώτο πλάνο. Κάτι και πάλι φάση. Το ισχυρό αριστερό σουτ του Φουρνιέ. Εντυπωσιακά ο Ατματζίδης κράτησε το 1-0.
ή το 0-1 προετοιμάσει. Η μπάλα καταλήγει πλάγιο τώρα από την τυφλή αυτή παλιά του Μποβέν. Πλάγιο υπέρ της ΑΕΚ. Καθώς απομένουν 24 λεπτά για το τέλος του αγώνα. Και βεβαίως να σας θυμίσω ότι ακόμη και με αυτό το αποτέλεσμα, ακόμη και με την ήττα με 1-0, η ΑΕΚ προκρίνεται χάρη στη νίκη της στον Νίκος Γκούμας πριν από 14 βράδια με 2-0. Ο Βλάχος αναγκαστικά έβγαλε την μπάλα πλάγιο, καθώς δεν είναι καιρός για λάθη. Είχε μπροστά του τον Μπονβέν που, θα το πω για μια ακόμα φορά, τον έχει ταλαιπωρήσει αρκετά σήμερα. Και εδώ Κωστένογλου πετάει την μπάλα κόρνερ. Είναι το 7ο κόρνερ της Ιόν, η Ιόν που έχει και μια σαφή υπεροχή έναντι της ΑΕΚ και έχει κερδίσει 4 κόρνερ στο παιχνίδι. 7 η Ιόν μέχρι στιγμής. Και ο Βικής αυτό το κόρνερ για τη Ιόν. Και πάλι ο Κομπουάρε σε καλή θέση, έδιωξε ο Κασάπης, έρχεται ο Βική και προλαβαίνει ο Μανολάς για να βγάλει την μπάλα κόρνερ σε μια φάση διαρκείας στα ελληνικά καρέ. Μια φάση για γερές καρδιές, για γερά νεύρα. Για να βλέπουμε το μεταξύ, εδώ έχασε την μπάλα του Ματσίδης. Διέκοψαν οι Ελβετοί για να δούμε τη συνέχεια του παιχνιδιού. Ο Κομπουάρε γυρίζει. Ο Σαμπανάτζοβιτς δίνει λύση στην πολιορκία. Και σε αυτή τη μακρινή παλιά ουσιαστικά, δεν μπορούμε να την πούμε στου του Σιλβέστρου, ο Ματσίδης την άφησε να βγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Η ΑΕΚ πρέπει να αντέξει σε αυτή την πίεση των Ελβετών. Ναι, Ανδρέα. Και βέβαια η ΑΕΚ εγκλήτωσε πριν από το σούτ του Αντουάν Κομπουάρε, έσωσε ο Μιχάλης Κασάπης, ο Κομπουάρε. Ο Κασάπης αρχικά και ο Μανολάς συνέχεια. Αλλά που πρέπει οπωσδήποτε να πούμε ότι ο Κομπουάρε, ο βαρύς αυτός Γάλλος αμυντικός, έχει τρομακτική παράδοση στο σκοράρισμα στα κύπελα Ευρώπης. Η ΑΕΚ ευτυχώς δεν γνώρισε, δεν έπεσε θύμα αυτής της καλής παράδοσης του Γάλλου στόπερ. Και φαίνεται ότι για τον Τούσον Μπάγεβιτς δεν είναι γραφτό να περνάει ήσυχα βράδια στο τουρμπιλιόν, καθώς θα θυμηθούμε και την προηγούμενη εμπειρία του που έχει με αυτή την αντίπαλο, όταν ακόμη ήταν προπονητής στη Βέλες του Μόσταρ το 1988. Είχε αντιμετωπίσει την Σιόν και είχε χάσει με 3-0 και ευτυχώς που η Βέλες είχε κερδίσει το Μόσταρ με 5-0 και είχε πάρει την πρόκριση. Και πάλι όμως είχε καρδιοφυτίσει, γιατί το 3-0 είχε σημειωθεί στο 55ο λεπτό. Όπως καταλαβαίνεις, σε την αγωνία αυτή την είχε ζήσει ο Μπάγεβιτς. Ακριβώς, να δούμε αυτή τη φάση με τον Μπονβέν. Φουρνιές. Ενώ είναι εκτός αγωνιστικού χώρου ο Σαμπανάτζοβιτς τραυματίας. Και έχουμε κόρνερ και πάλι από την παρέμβαση του Κασάπη. Και αυτά τα τελευταία λεπτά είναι πραγματικά δραματικά. Η Σιόν πιέζει ασφυκτικά. Η ΑΕΚ αμήνεται όπως μπορεί. Ο Βική και πάλι στο κόρνερ. Σαραβάκος. Πάντα ο Σαραβάκος ίσως στον Μπορμπόκι. Μπορμπόκι στα τυφλά, ο Κεντέν. Ο Σιλβέστρος στον Κομπουάρε. Βική. Ο Βική που κάνει πολλή δουλειά, αυτός ο νεαρός, και κερδίζει φάουλ εδώ από το Μανολά. Ο Σαμπανάτζοβιτς εντωμεταξύ, εσείς δεν βλέπετε, μπήκε στο παιχνίδι, έστω και φωλένοντας κάποια νεύρα εκεί. Μπορμπόκης, Κασό, Φουρνιέ και Μαλαδένης. Ο 40χρονος Ιταλός ρέφερε στα Φότζα, επιβάλλει την τάξη. Και η Σιόν που έχει κερδίσει ένα φάουλ σε καλό σημείο, καμιά 25 μέτρα απέναντι από την αιστεία του Ατματίδη. Πάνω στην μπάλα είναι ο Κομπουάρε με τον Βική. Είδαμε για λίγο και τον Ατματίδη να τοποθετεί το τύφο των συμπαικτών του στο σωστό σημείο. Ο Βική θα είναι τελικά ο εκτελεστής με πολύ φάλτσο πάνω στον Ατματίδη μπάλα. Ξανά η προηγούμενη φάση, το φάουλ από τον Βική στα χέρια του Ματζίδη.
Σιλβέστρο απέφυγε τον Κετσπάγια. Η Σιόν που έχει στα τελευταία 12-14 λεπτά καθολική υπεροχή. Παίζει την ΑΕΚ στο μισό γήπεδο. Δική. Φουρνιέ. Βγάζει τη σέντρα. Απευθείας στον Ασματζίδη μπάλα. Και ο Τόνις Αβεύσκι, ενώ εσείς δεν βλέπετε, θα αποτελέσει τη δεύτερη αλλαγή του Μπάγεβιτς. Ο Μπάγεβιτς που τον βλέπω τώρα να δίνει τις τελευταίες οδηγίες στο Σκοπιανό. Στο μεταξύ η ΑΕΚ έχει κερδίσει ένα φάουλ. Προφανώς θα βγει ο Σαμπανάτζοβιτς, αν έχει πρόβλημα και τραυματισμού, τον βλέπω να κουτσένει ακόμη. Βέβαια, θα βγει ο Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς. Θα στραφούν τώρα οι κάμερες πάνω του. Εδώ ο Σαβεύσκι. Και νάτος ο πρίγκιπας του Νερέτσβα, ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Δίνει οδηγίες στους παίκτες του. Το 72 λοιπόν ο Τόνις Αβεύσκι στη θέση του Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς. Και βέβαια ο Ντούσαν Μπάγεβιτς δεν θα ήθελε να κάνει την αλλαγή του Τόνις Αβεύσκι από αυτές τις προϋποθέσεις, αλλά τουλάχιστον έχει την άνεση να σκέφτεται ότι ο Τόνις Αβεύσκι έχει σε πολλές περιπτώσεις αγωνιστεί σε θέση αμυντικού χαφ. Πιθανότατα αυτό το ρόλο θα πάρει και τώρα, λίγο αμυντικογενή ρόλο, προκειμένου να καλύψει το πολύ σημαντικό κενό πάντα για την ΑΕΚ του Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς. Βεβαίως, είναι σχεδόν βέβαιο ότι αν ο Σαμπανάτζοβιτς δεν είχε πρόβλημα τραυματισμού στην προηγούμενη φάση, δεν θα ήταν αυτός που θα έπαιρνε τον δρόμο για τον μπάσκετ. Σιλβέστρο για τον Κομπουαρέ. Φουρνιέ. Φουρνιέ που κάνει και αυτός μεγάλο παιχνίδι απόψε. Μαζί με τον Βική, τον Κομπουαρέ, τον Κασό και βεβαίως τον Κόβεν είναι στην πρώτη σειρά των διακριθέντων από την πλευρά της Σιόν. Ατματζίδη στο βολέ. Ο Χέρ για τον Σιλβέστρο, προσπαθεί ο Σαβεύσκι, τελικά κερδίζει ο Σιλβέστρο. Σιλβέστρο για τον Μόζερ, κόβεται αυτός από τον Κωστένογλου και Σαραβάκος τώρα. Ανοίγει τον Πατίστα δεξιά και του δίνει την μπάλα ο Σαραβάκος. Το 1-2 από τους Έλληνες παίκτες, ο Σαραβάκος κάνει το σούτ, την μπαλά. Για καλή επιθετική στιγμή για την ΑΕΚ. Το 74, να τη φάση. Ο Μπατίστα για τον Σαραβάκο. Ο Σαραβάκος έχει δίπλα του τον Χέρ, κάνει με τη μία το σούτ. Δυνατό το σούτ, την μπαλά. Και εδώ ο Δημήτρης Σαραβάκος. Ο πάλε ποτέ μικρός, 34 ετών σήμερα, από πέρσι κάνει μια δεύτερη καριέρα στην ΑΕΚ. Μετά από την πολύχρονη του βέβαια στο Παναθηναϊκό. Μαλαδένης με τον Χέρ, Ατματζίδης αποδέκτης της μπάλας. Μπατίστα με τον Κομπουαρέο. Ο Μπατίστα που έχει από την αρχή του παιχνιδιού σκιά του το Γάλλο κεντρικό αμυντικό. Και η πάσα για τον Τιλμάν, ο Μανολάς πιο γρήγορα πάνω στην μπάλα. Και ο Ατματζίδης αναγκαστικά βεβαίως με τα πόδια. Κομπουαρέ και Μπατίστα πάλι. Μπατίστα πήρε την κεφαλιά, έδιωξε ο Κεντέν. Προσπαθεί ο Μόζερ, offside, ο Κασό, έχουμε διακοπή της φάσης. Σιλβέστρα πέφτει για τον Κασάπη. Άνοιξε την μπάλα και την έχασε από τον Σαβεύσκι, ο Σκοπιανός στην πρώτη του επαφή με την μπάλα. Πατίστα. Παγώνει το παιχνίδι, Κασάπης. Χρειάζεται και αυτό. Κασάπης και Μπατίστα. Και Τσπάγια τώρα και αυτό στο Μαλαδένι. Ο Μπατίστα ψάχνει για διάδρομο να κάνει το σουτ. Τον βρίσκει, το επιχειρεί, είναι αδύναμο και θα μπλοκάρει ο Ελβετός τερματοφύλακας στον Στεφάν Λεμάν. Πολύ γρήγορα αυτός. Ο Κασό ξέφυγε και πάλι από τον Κωστένογλου. Έχει μεγάλο πρόβλημα ο Κωστένογλου με αντίπαλο τον Κασό απόψε. Ο Βλάχος κόβει προσωρινά. Φουρνιέ. Φουρνιέ εδώ. Με τον Κορμπότσι μπροστά του.
Επιμένει ο Φουρνιέ με δεύτερη προσπάθεια, έρχεται δυνατά και ο Σαβεύσκι και θα κάνει φάουλ. Εδώ μάλλον χαστούκισε τον Σαβεύσκι εκτός φάσης ο Φουρνιέ. Εντάξει, ο Σαβεύσκι κάνει ένα φάουλ. Από εκεί και πέρα όμως η Ελβετία έπαιξε το replay. Τον χαστούκισε εκτός φάσης. Και εδώ το φάουλ είχε καταλογιστεί. Και ο Μπάκεβιτς θα κάνει την τρίτη του αλλαγή στο παιχνίδι. Θα μπει και ο Χάρης Κοπιτσής με το νούμερο 13 και θα βγει ο Μιχάλης Κασάπης. Τελικά το νούμερο 13 που μπαίνει και από πλευρά Σιών, ταυτόχρονα θα γίνουν και αλλαγές. Είναι ο Γκαετάνο Τζαλάντσα, είχε πει επίσης αλλαγή και στη Νέα Φιλαδέλφια στον πρώτο αγώνα και βγήκε ο Πατρίκ Μπιλμάν το 77. Ο Γκαλάντσα λοιπόν στη θέση του Μπιλμάν, ενώ αργά αργά τελικά βγαίνει ο Κορφόκης και μπαίνει ο Κοπιτσής που εσείς τώρα βλέπετε. Ήταν η τρίτη αλλαγή του Μπάκεβιτς, νωρίτερα η δεύτερη για τον Ντεκασέλ. Το φάουλ που χτυπήθηκε από τον Βική, έδιωξε ο Μανολάς, πήδηξε πιο ψηλά από όλους, προσπαθεί ο Κετσπάγια να διώξει πιο μακριά. Οι Ελβετοί επιμένουν. Και μπαίνει. Σαραβάκος και η ΑΕΚ φεύγει στην αντεπίθεση με τον Κασάπη. Ενώ είναι αριστερά και ο Σαραβάκος και μπαίνει στην φάση και ο Κομπιτσής. Τελικά η μπάλα φτάνει στον Σαραβάκο. Σαραβάκος έφερε την μπάλα στο δεξί και τελικά κόπηκε από την προβολή που του έγινε. Ένα πολύ γρήγορο παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο. Ένα συναρπαστικό παιχνίδι παρακολουθούμε, κυρίες και κύριοι. Ο Μόζερ προσπαθεί να βγάλει τη σέντρα και ο Κωστένογλου παραχωρεί ένα ακόμη κόρνερ για την ελβετική ομάδα. Είναι το πέμπτο κόρνερ για τους Ελβετούς στην επανάληψη. Ένατο συνολικά στο παιχνίδι που τρέχει να εκτελέσει στο βάθος ο Σεμπαστιάν Φουρνιέ. 11,5 λεπτά για το τέλος στο Τουρμπιγιόν. Το κόρνερ είναι κακό. Ο Σαβεύσκι διώχνει μακριά. Ο Μανολάς που είδατε πόσο πολύ βγήκε από την περιοχή του και ο Σαραβάκος. Ο Σαραβάκος που ξεφεύγει. Πολύ ωραία παλιά για τον Μπατίστα. Δεν υπάρχει offside. Για να δούμε την επιλογή του Μπατίστα που έχει κοντά του τον Κομπουαρέ. Στέκεται όρθιος στον ανακόπτη ο Κομπουαρέ. Έχω την αίσθηση ότι τον ανακόπτη καθαρά ο Κομπουαρέ. Ένα replay θα είναι διαφωτιστικό οπωσδήποτε. Εν τω μεταξύ η Σιών είναι ξανά στην επίθεση με τον Κασό. Κασό ξέφυγε από το Μαλαβένι. Πάντα ο Κασό. Κάνει και το shoot out. Την ευκαιρία να μας ξαναδώσουν οι Ελβετοί την προηγούμενη φάση. Πράγματι εδώ. Εδώ λοιπόν ο Μπατίστα βλέπετε καθαρά. Ο Γάλλος ο Κομπουαρέ έχει πρόθεση και βρίσκει και μπάλα. Σαφέστατο. Μπατίστα πέφτει συνέχεια, δεν υπάρχει καμιά περίπτωση πέναλτι. Το 1-0 κυρίες και κύριοι διατηρείται. Η ΑΕΚ που προσπαθεί να κρατηθεί όρθια στο Τουρμπιγιόν απέναντι σε μια Σιών που είναι εντελώς διαφορετική από αυτή που είδαμε στην Αθήνα στις 14 Σεπτεμβρίου και που οπωσδήποτε το να είναι εντελώς διαφορετική της το έχει επιτρέψει και η μετριότατη, θα μου επιτρέψετε να τη χαρακτηρίσω, σημερινή εμφάνιση της ΑΕΚ. Ο Μόζερ βγάζει μια πολύ όμορφη παλιά για τον Σιλβέστρ, αυτός κάνει τη σέντρα. Ο Βλάχος κόβει λάθος όμως. Μπονβέν για τον Φουρνιέ. Ο Κασό δεν έφτασε ποτέ στην μπάλα καθώς βγήκε ο Κομπιτσής και έκοψε. Δείτε εδώ πόσες μάχες γίνονται. Συνεχίσεις εναλλαγές της μπάλας, η σέντρα του Κασό, η επέμβαση από τον Βλάχο. Ο Βική ανακόπηκε από τον Κετσπάγια και είχαμε εκεί μια κόντρα, μια πολύ περίεργη φάση. Το πόδι που έβαλε εκεί ο Γκαλάντσα. Τον Ματσίδης πρώτα με το στήθος και τώρα με το πόδι δίνει τη συνέχεια στο παιχνίδι. Σαβεύσκι για τον Κομπιτσί. Κομπιτσίς εδώ. Κομπιτσίς για τον Σαραβάκο. 9 λεπτά ακόμη. Μπατίστα και Σαραβάκος. Το σούτ από τον Μπατίστα.
Και θα γίνει και η τρίτη αλλαγή από πλευρά Σιών, ενώ οι κάμερες ήταν πάνω στον Μπατίστα. Θα μπει στο παιχνίδι ο Λιβεριανός, ο Τζο Γενέ, και θα βγει ο Φρέντερικ Καστό. Κουράστηκε, έκανε πολλά χιλιόμετρα ο Καστό. Επαναλαμβάνω, από τους καλύτερους παίκτες της Σιών απόψε. Το 81 λοιπόν, η τρίτη αλλαγή του Ντεκαστέλ, ο Λιβεριανός Γενέ στη θέση του Καστό. Ο Βική έχασα το Μανολά. Σαραβάκος, ενώ ανοίγεται στο βάθος ο Κετσπάγια και του κάνει πολύ όμορφη παλιά στο Σαραβάκος. Ο Κετσπάγια είναι σε θέση βολής. Το σουτ και γκολ. Η ΑΕΚ ισοβαρίζει και παίρνει την πρόκριση, κυρίες και κύριοι, ουσιαστικά με αυτό το γκολ του Τιμούρ Κετσπάγια, τον οποίο βλέπουμε να πιάνει και το πόδι του. Ο Κετσπάγια ισοβαρίζει και η εξέδρα των Τουρμπιλιών, βλέπετε μια άποψη από την εξέδρα που βρίσκονται οι οπαδοί της ΑΕΚ πίσω από το γκολπόστο που επετέφθη η ισοφάριση. Εσείς δεν είδατε το Μανολά με τον Ατματσίδη που αγκαλιάστηκαν, φιλήθηκαν πίσω στην περιοχή της ΑΕΚ. Δείτε εδώ την ωραία παλιά του Σαραβάκου, την κούρσα του Γεωργιανού, το άψογο σουτ και η μπάλα στην αριστερή γωνία των δικτύων του Λέμαν από το ισχυρό αριστερό σουτ του Κετσπάγια, ο οποίος δεν αποκλείεται να έχει πάσει κάποιο τράβηγμα εκεί από την κούρσα που επιχείρησε και το δυνατό αριστερό σουτ που έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Λέμαν. Αλλά φαντάζομαι αυτό που θα θέλει να πει τώρα ο Ανδρέας Δεμάτος είναι και τι σημασία έχει σε αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Απλώς ευχόμαστε ο Τιμούρ να μην έχει κάτι το σοβαρό. Το φοβερό είναι για τον Μισελ Ντεκαστέλ, τον προπονητή της Σιών, ο οποίος την έπαθε από τον παίκτη που φοβόταν πιο πολύ. Αυτό είναι το ένα που έχει σημασία στη συγκεκριμένη φάση. Το πρώτο γκολ του Κετσπάγια στην Ευρώπη με τη φανέλα της ΑΕΚ. Βεβαίως, και όχι μόνο αυτό, αλλά ο Ντεκαστέλ πήρε μια ακόμη απογοήτευση και στηρίστηκε και σήμερα 2 ώρες πριν αρχίσει το παιχνίδι. Έτσι για το Γούρι. Το άλλο που πρέπει να μην λέμε μόνο Ανδρέα, ότι στην Ελλάδα υπάρχει ο Γιάννης Ιωαννίδης, που αν και άνθρωπος του μπάσκετ μπορεί να βλέπει και το ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή, ας μην μας κακοκαρδίσει. Εδώ το σουτ και γκολ. 2-1. Να λοιπόν που η Σιών απαντάει αμέσως στο 84. 2 λεπτά αργότερα ο νεαρός, ο Καετάνο Γκαλάντσα, σημειώνει το 2-1 από μια πολύ δύσκολη θέση. Δείτε, ένα άψογο σουτ ξεγέλασε τον Ατματζίδη, ο οποίος περίμενε ότι θα έβγαζε σέντρα ο Γκαλάντσα. Αυτός επιχείρησε το σουτ και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Η Σιών προηγείται με 2-1 της ΑΕΚ, αλλά βεβαίως θέλει τώρα ακόμη 2 γκολ για να φτάσει στην πρόκριση. Δεν έχει και το χρόνο πια, βεβαίως στο ποδόσφαιρο όλα γίνονται, αλλά όχι η ΑΕΚ δεν είναι εύκολος αντίπαλος. Είναι μια ομάδα με ευρωπαϊκή πείρα, αποκόμισε πολλά πέρσι από το Champions League, η ομάδα του Μπάγεβιτς. Ναι, Ανδρέα. Το άσχημο όμως για την ΑΕΚ είναι αυτό το γκολ του Γκαλάντσα. Μια ισοπαλία, ένας βαθμός στην Ευρώπη μετράει πολύ για τον συντελεστή των ελληνικών ομάδων αλλά και της ΑΕΚ στα κύπελλα Ευρώπη. Και ειδικά βέβαια πρέπει να επισημάνουμε ότι η ΑΕΚ αύριο, που θα είναι σίγουρα πλέον στην εκκλήρωση του κυπέλλου κυπελούχων, μπαίνει ούτως ή άλλως στον γκρουπ των αδυνάτων. Είναι δηλαδή μια ομάδα η οποία χρειάζεται βαθμούς στην Ευρώπη και θα μπορούσε να αποφευθεί η ήττα εδώ στο σταντ Τουρμπιλιών. Ειδικά μετά το γκολ του Τιμούρ Κετσπάγια στο 22ο λεπτό. Οι ελληνικές ομάδες στο ελληνικό ποδόσφαιρο χρειάζονται βαθμούς στα ευρωπαϊκά κύπελλα, χρειάζονται βαθμούς για την UEFA και οι ήττες δεν πρέπει να έρχονται σε καμιά περίπτωση, έστω και αν συνοδεύονται από πρόκριση και λέμε τέλος καλό, όλα καλά. Μπορούμε να δώσουμε εδώ και μια είδηση ότι κατά πάσα πιθανότητα. Να δούμε αυτή τη φάση. Ο Μπονβέρ προσπαθεί να πλασάρει. Κλείνεται όμως, έρχεται ο Γκαλάντσα. Θέλει προσοχή αυτή η φάση, διώχνει από πίσω. Να πούμε λοιπόν ότι κατά πάσα πιθανότητα η ΑΕΚ αύριο θα είναι στο δεύτερο γκρουπ στην κλήρωση του κυπέλλου κυπελούχων. Κάτι το οποίο σημαίνει ότι ο ενδεχόμενος αντίπαλός της θα είναι πολύ δύσκολο. Και δεν είναι offside ο Σαραβάκος εντωμεταξύ, ο οποίος έφυγε, βγάζει τη σέντρα όμως. Χρειαζόταν πιο έξω να γίνει σέντρα, αυτή πήγε ευθείας στην αγκαλιά του Λεμάν. Όπως επίσης αυτό που δεν χρειαζόταν ήταν τα καπνογόνα που έπεσαν μέσα στο αγωνιστικό χώρο από την πλευρά των οπαδών της ΑΕΚ. Αν κάποια στιγμή παρατηρήσατε, οι Ελβετοί μας έδειξαν τον Νίκο το Στράτο που είχε πάει και έκανε συστάσεις στους οπαδούς της ΑΕΚ. Ο Μπατίστα και πάλι δεν είναι offside απέναντι στο Λεμάν. Σουτάρει και γκολ. Να η ΑΕΚ που ισοβαρίζει σε 2-2 και αμαρτύρονται οι Ελβετοί για offside.
Δεν υπήρχε offside. Να ξαναδούμε τη φάση. Βεβαίως ο Μπατίστα έφυγε από πίσω, ξεπέρασε στο sprint τον Μπουαρέ και με ένα ασύλληπτο αριστερό σουτ έστειλε την μπάλα για δεύτερη φορά στα δίχτυα της Σιόν και ισοφαρίζει σε 2-2 στο 86, σφραγίζοντας και τυπικά για μια ακόμα φορά την πρόκριση της ΑΕΚ στο δεύτερο γύρο του κυπέλου κυπελούμων Ευρώπης. Έγιναν και συστάσεις όπως ακούσατε στα ελληνικά από κάποιο μέλος της ελληνικής αποστολής, ύστερα από παροτρύνσεις του κυρίου Τροχανά που βρίσκεται εδώ στις εξέδρες των επισήμων των τουρμπιδιών και του κυρίου Στράτου. Εν τω μεταξύ είδε και κίτρινη κάρτα ο Λεμάν το 87. Ο Λιβεριανός ο Γενέ προσπάθησε να περάσει, δεν τα κατάφερε. Σε ένα παιχνίδι όπου υπολείπονται κυρίες και κύριοι περίπου 3 λεπτά. Σιόν ΑΕΚ 2-2 σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι, σε ένα δραματικό δεύτερο ημίχρονο όπου έχουν σημειωθεί 4 γκολ, μια πληθώρα αποφάσεις, μια συνεχή, μια διαρκή κίνηση, η μπάλα πάνω κάτω, πάθος πείσμα και βεβαίως ένα σπάνιο θέαμα. Εδώ ο Κασάπης, η ΑΕΚ που ζητάει και το τρίτο γκολ. Έρχεται δυνατά ο Σαβεύσκι, επιχειρεί ένα sprint όμως η μπάλα έχει πολύ δύναμη και καταλήγει εκτός αγωνιστικού χώρου, είναι out. Κοπιτσής, Κεντέν, Γκαλάντσα, Φουρνιέ και πάλι ο Γκαλάντσα, ο δεύτερος σκόρερ, ο σκόρερ του δεύτερου τέρματος της Σιόν για το Γενέ. Ο Γενέ που στριφογυρίζει, δίνει στον Μπονβέν και ο Ατματζίδης σώζει την ΑΕΚ από το τρίτο γκολ. Να λοιπόν που λίγο έλειψε να δεχτεί και τρίτο τέρμα η ΑΕΚ από την ωραία ενέργεια του Λιβεριανού. Εδώ ο Μπονβέν αποδέκτης της μπάλας έκανε το σούτ και ο Ατματζίδης ενήργησε αποτελεσματικά πετώντας την μπάλα σε κόρνερ. Λιγότερο από ένα λεπτό για το τέλος του αγώνα, κυρίες και κύριοι, στην Ελλάδα και τον Καναδά. Σιόν ΑΕΚ 2-2 απευθείας δορυφορική σύνδεση του Σταρ Channel με το Τουρμπιγιόν. Το κόρνερ που χτυπήθηκε ο Μανολάς που έβγαλε την μπάλα από την περιοχή του. Ο Κεντέν για τον Σιλβέστρα. Σιλβέστρα για τον Γκαλάντσα. Μαρκάριο και Τσπάγια. Φουρνιέ τώρα. Φουρνιέ ψάχνει για διάδρομο για το σουτ. Θα κάνει πράγματι το σουτ, όμως δεν ανησυχεί καθόλου τον Ατματζίδη. Και τώρα πλέον τα δευτερόλεπτα που απομένουν είναι μια τυπική διαδικασία. Έτσι μου δίνεται ευκαιρία να σας πω και μια είδηση, κάτι που θεωρώ πραγματικά είδηση, με αφορμή το θόρυβο που έχει ξεσπάσει τον τελευταίο καιρό όσον αφορά τις σχέσεις του Αλέξη Αλεξανδρή με τον Ολυμπιακό. Ο μεγαλομέτωχος ΠΑΕ, συνομιλώντας χθες βράδυ με τους Έλληνες δημοσιογράφους που βρισκόμαστε εδώ στο Σιόν, δήλωσε κατηγορηματικά ότι ο Αλεξανδρής, ακόμα και αν λυθεί η συνεργασία του με τον Ολυμπιακό, δεν πρόκειται ποτέ να απασχολήσει με διαγραφικά την ΑΕΚ. Ο κ. Τροχανάς συμπλήρωσε ότι δεν έχουμε απολύτως τίποτα με τον παίχτη, που αποτελεί παρόμοια περίπτωση με αυτή του Μπατίστα, αλλά διευκρίνησε παράλληλα ότι στη θέση που αγωνίζεται η ΑΕΚ είναι πληρέστατη, έχοντας Κωστή και Κεσπάγια. Αυτά από τον κύριο Τροχανά. Η ΑΕΚ στο φάουλ με τον Δημήτρη Σαραβάκο και πλήθος κόσμου να κάνει τείχος από πλευρά Σιόν. Το φάουλ από τον Σαραβάκο, ο Λεμάν σώζει την Σιόν. Ο Σαβεύσκι που επαναφέρει, η απόκρουση από τον Χέρ. Κασάπης, ωραία προσποίηση. Κακό κοντρόλ από τον Φουρνιέ. Ο Χέρ διορθώνει την ενέργεια του συμπαίκτη του και η Σιόν που θέλει να βγει στην αντεπίθεση με τον Καλάντσα που καταδιώκεται από τον Μαλαδένη. Ο Κωστένο γλουκόβει και ο Μαλαδένης ολοκληρώνει γυρίζοντας στον Ατματζίδη. Ξανά το φάουλ του Σαραβάκου και ο Λεμάν που έδιωξε την μπάλα. Και εδώ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είναι το τελευταίο σφύριγμα από τον Ιταλό καθηγητή της φυσικής αγωγής, τον διαιτητή του αγώνα, τον Σταφότσα. Σιόν ΑΕΚ 2-2
Η ΑΕΚ παίρνει την πρόκριση πανηγυρικά για τον δεύτερο γύρο του κυπέλλου κυπελούχων Ευρώπης. Ο εκπρόσωπός της, ο Πέτρος ο Λάλος, θα πάει μερικά χιλιόμετρα μακριά από εδώ αύριο το μεσημέρι, 130 χιλιόμετρα περίπου, στη Γενέβη για να παραστεί μαζί με τους εκπροσώπους του Ολυμπιακού. Δεν υπάρχει.